φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε θα κάνουμε ένα evening report διαφορετικό από το καθημερινό μας. Είπαμε να πρωτοτυπήσουμε και πήραμε μια πρωτοβουλία μαζί με το businessnews.gr, το Action 24, μαζί λοιπόν και οι δυο. Οργανώνουμε μια συζήτηση προεκλογική με τους ανθρώπους της αγοράς και με δύο πολιτικούς οι οποίοι ξέρουν αρκετά καλά την αγορά, έχουν έτσι και εμπειρία γύρω από την οικονομία και την ανάπτυξη στους χώρους που έχουν κινηθεί κυβερνητικά και οι δυο. Και θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για αυτά που συνήθως δεν συζητιούνται αρκετά στην προεκλογική περίοδο. Θέλουμε να κάνουμε τη διαφορά σε αυτό και ελπίζω να το πετύχουμε. Απόψε έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον πάνελ εδώ και το σκηνικό μας έχει αλλάξει λίγο για την απόψινή βραδιά. Λοιπόν, να υποδεχτώ με τη σειρά τον κύριο Χρήστο Σπίρτζη, πρώην πλέον Υπουργό Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Καλησπέρα σας. Τον κύριο Χρήστο Σταϊκούρα από τη Νέα Δημοκρατία, πρώην Υπουργό επίσης. Ήσασταν υπεύθυνος πολλά χρόνια, τα 2 τελευταία χρόνια, για το θέμα χρέος, πρωτογενές πλεόνασμα, όλα αυτά τα οποία μας έχουν βασανίσει στο δημόσιο διάλογο. Αλλά ξέρετε πολύ καλά και τα θέματα της αγοράς, βέβαια, γιατί εφόσον ασχολείστε με την οικονομία, η οικονομία χωρίς αγορά δεν υπάρχει, θεωρητικά τουλάχιστον. Λοιπόν, έχω τώρα να σας παρουσιάσω και τους ανθρώπους με τους οποίους νομίζω ότι θα κάνουμε το διάλογο έτσι πιο ζωντανό και ενδιαφέροντα απόψε. Τον κύριο Παναγιώτη Θοδωρόπουλο, πρώτο αντιπρόεδρο της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών και Εμπόρων Ελλάδας. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και εύχομαι να έχουμε μια καλή συζήτηση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Ο κύριος Θανάσης Παπανδρόπουλος, συνάδελφος δημοσιογράφος, πολύ έμπειρος και νομίζω ότι θα είναι σημαντική η ματιά του εδώ και η εμπειρία του. Ο κύριος Μασουράκης, ο οποίος ίσως τον ξέρετε και από την προηγούμενη ιδιότητά του, αλλά τώρα πια είναι επικεφαλής οικονομολόγος του Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Μασουράκη. Ο κύριος Κουγιουμτζής, ο οποίος είναι δεύτερος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Συνομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας. Ο κύριος Μακρύς είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Λιανικών Πωλήσεων Ελλάδας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ. Και ο κύριος Νίκος Ροδόπουλος, που είναι πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Logistics. Καλησπέρα σας. Το θέμα είναι τώρα οι φορείς της αγοράς να θέσουν τα πραγματικά προβλήματα, νομίζω, στους πολιτικούς σε αυτό το διάλογο. Γι' αυτό θα ξεκινήσω ανάποδα από ό,τι συνήθως ξεκινάμε. Να σας αφήσω για το τέλος, κύριε Σπίρτζη και κύριε Σταϊκούρα, για να ακούσετε πρώτα και μετά να πείτε. Και να κάνουμε ένα ουσιαστικό διάλογο για αυτά που μας περιμένουν από την επόμενη μέρα των εκλογών. Αυτά που ζούμε και σήμερα δηλαδή, αλλά που θα τα ζήσουμε ακόμα πιο έντονα, γιατί τώρα είμαστε σε προεκλογικό κλίμα και ίσως δεν έχουμε και το μυαλό μας στα πραγματικά προβλήματα πάντα, αλλά σε αντιπαραθέσεις που δεν έχουν και πολύ νόημα. Λοιπόν, διάβαζα χτες στο Reuters δημοσίευμα με τίτλο «Η Ελλάδα σε εκλογές με την οικονομία στην εντατική». Και δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς, τουλάχιστον φαντάζομαι όχι κανείς από αυτό το τραπέζι, που να διαφωνεί ότι πάμε σε εκλογές με την οικονομία στην εντατική. Και θέλω να ξεκινήσω από τον συνάδελφο πρώτα, τον κύριο Παπανδρόπουλο, να ρωτήσω εάν πιστεύετε ότι ο κόσμος έχει απόλυτη αντίληψη του τι σημαίνει η οικονομία στην εντατική, ή ζει ίσως ένα παραμύθι ότι επειδή κάναμε μια συμφωνία με τους εταίρους και δεν βγήκαμε από το ευρώ, τα προβλήματα θα λυθούν την επόμενη μέρα. Και επίσης αν από την άλλη μεριά οι πολιτικοί αντιλαμβάνονται τι σημαίνει ακριβώς η οικονομία στην εντατική. Πολύ φοβούμαι, κύριε Κουβαρά, ότι η ελληνική οικονομία και κατ' επέκταση η ελληνική κοινωνία πάσχει από οξία ακινησία. Και όταν κανείς πάσχει από ακινησία έχει περιορισμένες δυνατότητες να καταλάβει τι του συμβαίνει, δηλαδή τι συμβαίνει γύρω του. Ναι. Παγκοσμίως γίνονται κοσμογονικές αλλαγές από τις οποίες απέχουμε. Απέχουμε ακόμα δυστυχώς και ειδησιογραφικά, δηλαδή το τι συμβαίνει εκτός Ελλάδος δεν προβάλλεται επαρκώς, για να μην πω, δεν προβάλλεται καθόλου τι γίνεται στον περίγυρό μας και στην Ευρώπη ειδικότερα, με αποτέλεσμα το κύριο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας, που είναι η εξωστρέφειά της, να έχει παραμεριστεί προς όφελος μικροσυμφεροντολογικών, θα έλεγα, ζητημάτων, όπως είναι το εισόδημα, χωρίς κανείς όμως να ασχολείται πώς αποκτάται το εισόδημα. Ναι. Και εκείνο που είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον
είναι ότι παρά την κρίση, παρά τη λιτότητα, παρά τον περιορισμό της ζήτησης, εάν πάρετε με βάση τα στοιχεία του κυρίου Μασουράκη από το Σύνδεσμο Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών, ναι, εάν πάρετε το σχηματισμό του ακαθαρίστου εγχωρίου προϊόντος, θα δείτε ότι η κατανάλωση συμμετέχει σε ποσοστό 70%, ποσοστό που είναι περίπου 35% ανώτερο από τον μέσο όρο της Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, που σημαίνει ότι έχουμε ακόμα μια βαθιά εσωστρεφή οικονομία, στην οποία δεν γίνονται επενδύσεις, τη στιγμή που πρέπει αυτή η οικονομία να αποκτήσει ευρύτερες αγορές, δηλαδή να αποκτήσει εξωστρέφεια για να μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας και εισόδημα. Τώρα το θέμα είναι, κύριε Μασουράκη, μια και έτσι σας ανέφερε κιόλας ο κ. Παπανδρόπουλος, μπορεί να γίνουν επενδύσεις σε μια χώρα σαν την Ελλάδα στην κατάσταση που βρίσκεται σήμερα, ή απλώς αυτό είναι κάτι το οποίο το λέμε σε επίπεδο ευχολογίου πλέον? Κοιτάξτε, θα έρθει κάποιος να επενδύσει σε μια χώρα η οποία δεν έχει σταθερό φορολογικό σύστημα, έχει γραφειοκρατία ακόμα προβληματική, δεν έχει λύσει το θέμα του χρέους? Μου φαίνεται σαν προφανώς έχουμε όλα τα κακά της μοίρας μας αυτή τη στιγμή και είναι δύσκολο να δεις το μέλλον. Από την άλλη πλευρά, θα πρέπει να δει κάποιος ότι οι επενδυτές επενδύουν με βάση προσδοκόμενα κέρδη, με προσδοκόμενες αποδόσεις. Συνεπώς κάνουν μια αξιολόγηση που θα βρίσκεται η οικονομία τα επόμενα 4-5 χρόνια ή 10 χρόνια, ναι, και ενδεχομένως να δούμε επενδύσεις, να δούμε εισρωή επενδύσεων στην Ελλάδα, εάν πιστέψει η αγορά ότι όντως αυτή τη φορά τουλάχιστον, παρόλο που έχουμε δύο αποτυχημένες προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση, εάν αυτή τη φορά πιστέψει ότι όντως, επειδή είναι και η τρίτη φορά και πολλοί λένε ότι είναι η τελευταία μας ευκαιρία, αν πιστέψουν ότι όντως θα εφαρμοστεί το πρόγραμμα, όντως πηγαίνουμε σε μια οικονομία η οποία θα είναι λιγότερο, θα στηρίζεται λιγότερο στις εισαγωγές και περισσότερο στις εξαγωγές, δηλαδή θα αρχίσει να υπάρχει μια παραγωγή για εξαγωγές, αυτό που είπε ο κύριος Παπανδρόπουλος, εξωστρέφεια της οικονομίας, και συνεπώς θα έχουν καλές αποδόσεις εάν επενδύσουν τώρα που τα πράγματα είναι φτηνά, που η αγορά ακινήτων είναι φτηνή. Ναι. Δηλαδή πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν τώρα επειδή μπορούν να γίνουν και πάρα πολύ φθηνά. Συνεπώς έχω την αίσθηση ότι ναι, μεν το περιβάλλον είναι όπως το περιγράψατε, αλλά από την άλλη πλευρά αυτοί που βλέπουν μπροστά και αυτοί που θέλουν να επενδύσουν θα περιμένουν ενδεχομένως να κάνουν μια αξιολόγηση τους επόμενους 2-3 μήνες. Εάν έχουμε μια επιτυχημένη πρώτη αξιολόγηση του προγράμματος, ναι, αυτό θα είναι ένα καθαρό σινιάλο για τους επενδυτές ότι έχει έρθει η ώρα, ναι, έχει έρθει πλέον η ευκαιρία για να επενδύσουν. Μου βάζετε ως κεντρικό σημείο την εφαρμογή του προγράμματος. Και θέλω να μου πείτε, αισθάνεστε ότι το πολιτικό σύστημα είναι πιο αποφασισμένο από άλλες φορές να εφαρμόσει αυτό το πρόγραμμα? Διότι εγώ βλέπω, ας πούμε, το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι τώρα το κυβερνών κόμμα και μπορεί να ξανακερδίσει αύριο τις εκλογές, να λέει ότι εμείς έχουμε φέρει ένα πρόγραμμα το οποίο δεν πιστεύουμε, δεν το θεωρούμε σωστό πρόγραμμα, ο στόχος μας είναι να το αλλάξουμε. Επομένως δεν ξέρω πόσο, αν δεν πιστεύεις κάτι, μπορείς και να το εφαρμόσεις. Από την άλλη μεριά, η Νέα Δημοκρατία και αυτή έχει κάποια ενοχικά στοιχεία όταν μιλάει για το μνημόνιο. Το είδαμε και στη διακυβέρνησή της. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ χαρούμενη να εφαρμόσει ένα νέο μνημόνιο. Και το οποίο μάλιστα χρεώνει στο ΣΥΡΙΖΑ. Εάν μου επιτρέπετε, ναι, το περίφημο πρόγραμμα, εάν πάρετε, και σας το λέω πλέον ως δημοσιογράφος με την κεκτημένη εμπειρία, εάν πάρετε όλες τις εκθέσεις όλων των διοικητών της Τραπέζης Ελλάδος, ναι, από το 1977 και μετά, εάν πάρετε όλες τις εκθέσεις του ΟΟΣΑ και τις κάνετε ένα άθροισμα, θα, ναι, δείτε ότι δεν διαφέρουν ούτε κατά μία λέξη από το περίφημο πρόγραμμα. Στο διαρθρωτικό του σκέλος. Στο διαρθρωτικό σκέλος. Στο δημοσιονομικό σε σχέση με τις εκθέσεις, ναι, διότι του διοικητού της Τραπέζης Ελλάδος, το τελευταίο μνημόνιο είναι ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, ναι, εννοείται ότι έχει πολλούς φόρους και λίγες μεταρρυθμίσεις και λίγα διαρθρωτικά. Προς το διαρθρωτικό σκέλος. Ναι, ναι. Ακριβώς. Εκεί να το ξεχωρίσουμε. Το διαρθρωτικό σκέλος. Αλλά βέβαια υπάρχει και το δημοσιονομικό, διότι το δημοσιονομικό είναι το οποίο πληρώνουμε πρώτα απ' όλα. Το διαρθρωτικό είναι θεωρητικό, διότι δεν εφαρμόζεται στην Ελλάδα. Το διαρθρωτικό έχει μεγάλη σημασία, διότι μέρος της φιλοσοφίας του διαρθρωτικού είναι η Συμφωνία της Ρώμης. Και τη Συμφωνία της Ρώμης την αναγνωρίσαμε και την υπογράφαμε το 1979 για να μπορέσουμε να γίνουμε μέλος στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Θα απαντήσω. Ναι, κύριε Μασουράκη. Παρακαλώ να βλέπουμε τα ονόματα των συνομιλητών μας. Είναι πολύ και ενδιαφέροντες όταν μιλάει κάποιος να βλέπουμε το όνομά του και την ιδιότητά του. Υπάρχει ένας κατακαιρματισμός του πολιτικού συστήματος
και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και στην Ευρώπη. Δεν είναι κάτι αποκλειστικά μοναδικό αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα. Και συνεπώς θα μπορούσε κανείς να πει ότι τα πράγματα πάνε προς μια αποσταθεροποίηση. Με την έννοια ότι έχουμε στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα έχουμε κυβερνήσεις οι οποίες μάλλον από εδώ και πέρα θα έχουμε κυβερνήσεις που θα είναι συμμαχικού χαρακτήρα και συνεπώς είναι λιγότερο σταθερές, θα είναι περισσότερο βραχύβιες. Συνεπώς μπορεί να πει κανένας ότι μπαίνουμε σε μια κατάσταση αποσταθεροποίησης. Και βεβαίως εδώ παίζει βασικό ρόλο τι θα γίνει στην Ευρώπη, προς ποια κατεύθυνση θα πάει η Ευρώπη. Αλλά ας το αφήσουμε αυτό απ' έξω. Πάντως, συγγνώμη κύριε Μασουράκη, λέτε μπαίνουμε σε φάση αποσταθεροποίησης. Μισό λεπτό. Το είπα για να πω το αντίθετο, αφήστε με λίγο. Ωραία. Μία άποψη είναι ότι μπαίνουμε σε μια φάση αποσταθεροποίησης του πολιτικού αισθήματος και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Απ' την άλλη πλευρά βλέπουμε ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον ο κόσμος έχει αρχίσει να φοβάται. Με όλες τις συζητήσεις περί εξόδου της χώρας από το ευρώ, με τους περιορισμούς στην κίνηση κεφαλαίων, έχουν αρχίσει να γίνονται πιο συντηρητικοί αν θέλετε και να φοβούνται τις επιλογές που κάνανε πριν από μερικούς μήνες. Συνεπώς έχω την αίσθηση ότι αυτό οδηγεί προς τη σωστή κατεύθυνση. Επίσης βλέπουμε ότι οι πολιτικοί έχουν και αυτοί, παρόλο που συμφωνώ με αυτό που λέτε ότι υπάρχει δυστοκία στο να βγουν και να τα εξηγήσουν και να τα υπερασπιστούν όλα αυτά τα πράγματα, οι πολιτικοί είναι τώρα περισσότερο δεκτικοί στο να γίνουν διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις. Δηλαδή ποιος περίμενε ας πούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας θα φτάσει σε αυτό το σημείο και όμως έφτασε. Και βλέπουμε και από την άλλη πλευρά ότι υπάρχει μια δεκτικότητα στο να εφαρμοστεί το πρόγραμμα. Συνεπώς και από τους δύο πόλους, δηλαδή και οι πολίτες και οι πολιτικοί, έχω την αίσθηση ότι συγκλίνουν αν θέλετε προς κάποιο σύστημα όπου θα είναι περισσότερο σταθερό, όχι αμέσως. Εντάξει, δεν πρόκειται να γίνουμε αμέσως ένα σταθερό πολιτικό σύστημα. Θα περάσουμε όπως καμπανεβάσματα. Μακάρι η επόμενη κυβέρνηση να κυβερνήσει για 4 χρόνια. Αλλά έχω την αίσθηση ότι είμαστε σε μια καλή πορεία. Μάλιστα. Τώρα, μια και έχουμε βάλει αυτό το θέμα, για να πάρουν έτσι μια πρώτη φορά το λόγο οι δυο τους εδώ, ο κύριος Πύρτζης και ο κύριος Σταϊκούρας, και θα έρθω αμέσως σε όλους τους άλλους για άλλα έτσι, επιμέρους θέματα. Κύριε Σπύρτζη, ακούσατε τον κύριο Μασουράκη και τον κύριο Παπανδρόπουλο. Το ερώτημα είναι εάν μπορεί να εφαρμοστεί το μνημόνιο. Πρέπει να πω ότι και ο κύριος Χουλιαράκης, ο οποίος είναι Υπουργός Οικονομικών αυτής της υπηρεσιακής κυβέρνησης και ήταν και συνεργάτης του κυρίου Δραγασάκη, άκουσα χθες να λέει από το Λονδίνο ότι πρέπει να εφαρμοστεί και δεσμεύεται και εκείνος στο μέτρο των δυνατοτήτων το ότι θα εφαρμοστεί κατά γράμμα το πρόγραμμα. Απ' την άλλη μεριά εσείς λέτε, ως ΣΥΡΙΖΑ πλέον, γιατί είστε και υποψήφιος, ότι δεν σας αρέσει αυτό το πρόγραμμα, ότι ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο σας επευλήθη, δεν συμφωνείτε, άρα γιατί θα εφαρμόσετε κάτι το οποίο θεωρείτε κακό και αρνητικό? Ή είναι αρνητικό και δεν πρέπει να εφαρμοστεί, ή πρέπει να εφαρμοστεί για να πάμε μπροστά? Θα σας πω κύριε Κουβάρα, δεν έχει μία αντίφαση αυτό το πράγμα. Η χώρα είχε 3 επιλογές στη διαπραγμάτευση που έκανε. Η πρώτη επιλογή ήταν να κάνει μια σκληρή, πραγματική, όχι εικονική, όπως το παρελθόν διαπραγμάτευση, να κερδίσει ό,τι μπορεί. Η δεύτερη επιλογή που είχε ήταν να συμφωνήσει στο σχέδιο Σόιμπλε, δηλαδή στην έξοδο από την Ευρωζώνη με συμφωνία, και η τρίτη επιλογή ήταν να πάει σε άτακτη χρεοκοπία. Προφανώς επιλέγει το πρώτο ως βέλτιστη λύση, γιατί δεν καθορίζουμε εμείς από μόνοι μας τις επιλογές που έχουμε, έτσι δεν είμαστε. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να μπούμε στην πολιτική συζήτηση για να σας πω για την άγνοια κινδύνου να θεωρείτε ότι υπήρχαν και άλλες επιλογές εκτός από την πρώτη. Όχι, αλλά διότι αποδείχθηκε ότι τα υπόλοιπα ήταν όλα θεωρίες, δεν είχαν καμία σχέση με την πραγματικότητα, με τις οποίες θεωρίες όμως πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ 36%. Ναι, δεν είναι έτσι. Και πήρε και 62% όχι, σε συγκεκριμένη συμφωνία που εκβιαστικά έβαλαν κάποιοι και δώσαν σαν τηλεστίγραφο στον Πρωθυπουργό. Άρα αυτό δηλαδή, που έγινε... αν τώρα τη συμφωνία που υπέγραψε ο Πρωθυπουργός την πηγαίνατε σε δημοψήφισμα, θεωρείτε ότι θα έπαιρνε ναι? Βεβαίως πιστεύω ότι θα έπαιρνε ναι, αν είχαμε όλα τα δεδομένα. Διότι στην διαπραγμάτευση που έγινε και μετά το δημοψήφισμα, μετά την έκφραση της θέλησης του ελληνικού λαού, αποκαλύφθηκαν πολλά πράγματα και θεωρώ ότι είχαμε τη μεγαλύτερη νίκη που μπορούσε να έχει και πολιτικά και ηθικά χώρα μέσα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όλοι όσοι συμμετέχουν στα ευρωπαϊκά όργανα έχουν ζήσει από πρώτο χέρι μια κυριαρχία, για να μην πω τίποτα χειρότερο, της Γερμανίας, μια μετεξέλιξη της γερμανικής Ευρώπης, μια μεταφορά από το πεδίο της πολιτικής
για τις πολιτικές αποφάσεις που πρέπει να πάρθουν στην Ευρώπη, στο χώρο του δίθεν τεχνοκρατισμού. Ωραία, εσείς όμως μέσα σε αυτή την Ευρώπη θα κινηθείτε τώρα, ναι, όχι, με τη γερμανική ηγεμονία, ναι, τη αυτό θέλω να σου πω, ότι σε ένα βράδυ, όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Διότι μέσα σε ένα βράδυ δεν δέχτηκε ούτε η δική μας χώρα, ούτε πολλές άλλες που στήριξαν τη χώρα μας. Γιατί είδαν το σχέδιο που αποκαλύφθηκε ακραίων κύκλων της Ευρώπης, το σχέδιο που είχε συμφωνηθεί και ακολουθήσει η χώρα και με το πρώτο μνημόνιο και με το δεύτερο. Άλλωστε έχουμε πολλά σημεία στη συμφωνία που έγινε που μας δίνει τη δυνατότητα, γι' αυτό και διαφωνώ αν θέλετε ή κρατάω κάποιες επιφυλάξεις με τον τρόπο που θέσατε την ερώτηση. Βεβαίως θα τηρηθεί η συμφωνία. Η συμφωνία όμως έχει μέσα και προβλέπει ισοδύναμα μέτρα. Έχει μέσα και προβλέπει αναδιάθρωση του χρέους. Έχει μέσα και προβλέπει ένα κάρο ζητήματα που μπορούμε, αν πάμε σε μια άλλη λογική, να εφαρμόσουμε κατά γράμμα τη συμφωνία και να μην έχουμε τις δυσάρεστες επιπτώσεις που είχαμε στο παρελθόν με τις δύο άλλες συμφωνίες. Πάντως εσείς διαφωνούσατε πάντα με βασικά διαρθρωτικά μέτρα τα οποία έχει περιλαμβάνει η συμφωνία. Άκουσα και τον κύριο Μασουράκη. Πολλά από αυτά που είναι και στην εργαλειοθήκη του ΟΣΑ. Διαφωνούσατε με απελευθέρωση επαγγελμάτων, με το άνοιγμα των μαγαζιών της Κυριακής. Θα σας πω αμέσως. Λοιπόν, ο κύριος Μασουράκης βέβαια δεν ήταν τότε στο ΣΕΒ. Ο ΣΕΒ όμως ήταν ένας από τους κοινωνικούς φορείς που δεν ήταν σύνδεσμος επιχειρήσεων και βιομηχανών, ήταν σύνδεσμος επιχειρήσεων. Θυμάμαι πολύ καλά τον Οκτώβριο του 10 τα 25 σημεία για μια υγιή επιχειρηματικότητα που είχε βγάλει, που αν τα δείτε αθροιστικά είναι το μνημόνιο 1, το μνημόνιο 2, ευτυχώς όχι δεν είναι σε αυτή τη συμφωνία. Και το λέω αυτό γιατί είναι άλλο να δίνεις ως διαθροτικό μέτρο την πλήρη απαξίωση και το γκρέμισμα του εργασιακού θεσμικού πλαισίου, όπως είναι οι συλλογικές συμβάσεις, και άλλο να το επαναφέρεις αυτό όπως κάνει κάθε ευρωπαϊκή χώρα. Λέω ένα από τα πολλά. Άρα, στο διατάφτα για να καταλάβω, είστε αποφασισμένοι να εφαρμόσετε μεν το μνημόνιο, αλλά να το αλλάξετε. Αλλά μέσα στο πλαίσιο της συμφωνίας που πέτυχε ο Πρωθυπουργός, μπορούμε να βρούμε τα ισοδύναμα μέτρα, μπορούμε να κάνουμε εκείνες τις προοδευτικές διαθροτικές αλλαγές που χρειάζεται η ελληνική οικονομία και η χώρα. Κατανοητό. Τώρα θέλω να και αν θέλετε και συγκεκριμένα παραδείγματα μπορώ να αναφέρω. Με βάση αυτό που λέει ο κύριος Σπίρτζης, επειδή ακούω τον κύριο Μεϊμαράκη που λέει ότι αν πάρει την εντολή, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι θα πάει στον κύριο Τσίπρα και θα του ζητήσει να κυβερνήσουν μαζί, να υποθέσουμε ότι την επόμενη μέρα αυτό που μας περιμένει είναι να συμφωνήσετε με το ΣΥΡΙΖΑ ποια ισοδύναμα θα προτείνετε στους εταίρους. Γιατί έχω την αίσθηση ότι αν βρεθούμε μπροστά σε αυτή την κατάσταση, μάλλον πάει πολύ μακριά η βαλίτσα, κύριε Σταϊκούρα. Δηλαδή, όχι απλώς δεν θα εφαρμοστεί το μνημόνιο και δεν θα λυθούν τα προβλήματα που φαντάζομαι και οι άλλοι συνομιλητές μας εδώ περιμένουν αγωνιωδώς να λυθούν, αλλά θα πάμε σε μια παράταση μιας διαπραγμάτευσης που δεν ξέρω και πόσο πετυχημένη θα είναι, αυτό το κρίνει ο κάθε πολίτης, χωρίς νόημα. Θα προσπαθήσω να συνθέσω λίγο και να συνδέσω τη συζήτηση που έχει γίνει μέχρι τώρα. Ξεκινήσατε λέγοντας ότι η οικονομία είναι στην εντατική. Θεωρώ ότι στο τέλος του 2014 η οικονομία είχε βγει από την εντατική, αλλά ήταν στο νοσοκομείο. Δεν θέλω να καλλιεργήσω καμία υπεραισιοδοξία, αλλά αν μη τι άλλο η οικονομία είχε σταθεροποιηθεί. Είχε μετά από 6 χρόνια ύφεσης γυρίσει σε κάποιους χαμηλούς αλλά θετικούς ρυθμούς οικονομικής μεγέθυνσης, εμφάνισε πρωτογενή πλεονάσματα, πλήρωσε 6 δισεκατομμύρια ευρώ στην αγορά και το ξέρουν εδώ οι κύριοι τα 2 τελευταία χρόνια από ληξιπρόθεσμες οφειλές που είχε το ίδιο προς τους ιδιώτες, μείωσε φορολογικούς συντελεστές το 2014 χωρίς δημοσιονομικά ισοδύναμα. Το τονίζω, είναι πολύ κρίσιμο για τη συνάντηση την οποία έχουμε εδώ σήμερα. Έκανε διαρθρωτικές αλλαγές. Προφανώς. Θέλετε να τις αναφέρετε κιόλας. Προφανώς ο στόχος τον οποίο είχαμε και ο στόχος τον οποίο έχουν οι άνθρωποι της αγοράς είναι για πολύ περισσότερες διαρθρωτικές αλλαγές. Αλλά δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Γιατί σας γίνεται κριτική ότι δεν κάνατε αρκετές διαρθρωτικές αλλαγές. Μπορείτε να μας πείτε, έχει δίκιο ο κύριος Σπίρτζης που σας ρωτάει, πείτε μας 3 διαρθρωτικές αλλαγές οι οποίες πραγματικά να άλλαξαν το περιβάλλον τα τελευταία χρόνια. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω από το γενικό προς το ειδικό. Ο ΩΣΑ στην έκθεσή του λέει ότι η Ελλάδα ήταν πρωταθλήτρια στις διαρθρωτικές αλλαγές και μάλιστα στις πιο δύσκολες διαρθρωτικές αλλαγές. Σωστά, κύριε Μασουράκη?
τη διετία 2013-2014. Είμαστε πρωταθλητές από την αρχή της δεκαετίας στην ανάληψη αυτό και μόνο δίνει την απάντηση. Ναι, αλλά πείτε και δύο-τρεις, γιατί ξέρετε ο κόσμος που το ακούει θέλει να ακούσει, να καταλάβει τι άλλαξε αυτά τα 2-3 τελευταία χρόνια. Δηλαδή. Στην αγορά προϊόντων, με την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ, κάναμε μια σειρά από διαφορετικές αλλαγές. Στην αγορά εργασίας, στην επιχειρηματικότητα. Όχι, πείτε τα συγκεκριμένα, τις ακούσει ο κόσμος. Ποιες είναι αυτές? Είναι ας πούμε το ότι δεν έχουμε εργασιακό πλαίσιο, δεν έχουμε συλλογικές συμβάσεις. Το λέμε διαφορετική αλλαγή. Επειδή επανέρχεσαι σε αυτό το θέμα. Βέβαια, αυτό το οποίο λέει το μνημόνιο. Είναι κρίσιμο αυτό. Είναι πολύ κρίσιμο. Είναι πολύ κρίσιμο, αλλά δεν είναι το πλέον κρίσιμο. Θα σας απαντήσω όμως και σε αυτό. Δεν είναι το πλέον κρίσιμο. Θα σας απαντήσω και σε αυτό. Αυτό που λέει το μνημόνιο είναι copy-paste ό,τι έλεγε το μνημόνιο νούμερο 2. Όχι. Λέει σε συνεργασία με το ILO να γίνουν οι βέλτιστες πρακτικές στην Ευρώπη σε ό,τι αφορά τις εργασιακές σχέσεις. Και επειδή μιλάτε και αν θέλετε να συγκρίνουμε το δεύτερο με το τρίτο μνημόνιο, το δεύτερο μνημόνιο δεν είχε κατάργηση του ΕΚΑΣ. Ο κ. Τσίπρας προχθές είπε ότι έσωσε το ΕΚΑΣ. Αυτό δεν είπε? Σας ακούω. Είπε ή δεν είπε ότι έσωσε το ΕΚΑΣ? Είχατε κάνει μια καταστροφική πολιτική για τις συντάξεις. Και έρχεστε τώρα και ζητάτε τα αρέστα. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, κύριε Μαστοράκη, ένα λεπτό, συγγνώμη. Κάτι μπορεί να πει απλώς, γιατί φαντάζομαι να μιλήσουμε και για την αγορά. Γι' αυτό προσπαθώ. Οι συντάξεις είναι ένα άλλο θέμα. Η αγορά όμως. Η αγορά, ναι. Οι συντάξεις όντως δεν είναι το θέμα μας. Δεν είναι το θέμα μας. Θα είναι το θέμα μας αύριο, κύριε Σπίτζη. Και δεν ξέρω αν έρθετε μετά τις εκλογές, αν είσαστε κυβέρνηση, τι θα μου λέτε για αυτά που πρόκειται να γίνουν. Ναι, θα σας πω και τώρα. Αλλά ολοκληρώσω λίγο το σκεπτικό σας, παρακαλώ. Και έγιναν και επενδύσεις και μάλιστα η χώρα δοκιμαστικά 2 φορές ήπια βγήκε στις αγορές το 2014. Αυτό δείχνει αν μη τι άλλο μια κατάσταση σταθερότητας. Το τελευταίο 7μηνο μόνο διαπραγμάτευση δεν έγινε. Αυτό δεν χρειάζεται να ρωτήσετε εμένα. Το 1/3 της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ να ρωτήσετε, το λένε σε όλες τις εκφάνσεις καθημερινά. Πώς έγινε διαπραγμάτευση όταν ο Πρωθυπουργός λέει ότι απέτυχε στην επιλογή του Υπουργού Οικονομικών, που έκανε τη διαπραγμάτευση επί 6 μήνες. Πώς έγινε διαπραγμάτευση όταν είπε ότι δεν στάθμισε σωστά τις προτεραιότητες των δανειστών. Πώς έγινε διαπραγμάτευση όταν ο Πρωθυπουργός είπε ότι κακώς εμπιστεύτηκε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Πώς έγινε διαπραγμάτευση όταν ουσιαστικά πριν τις εκλογές άλλα έλεγε και άλλα έκανε σήμερα. Το αφήνω στην άκρη. Ποιο είναι το ζητούμενο σήμερα, συνεπώς? Είναι πράγματι επενδύσεις. Τι χρειάζεται για να γίνουν επενδύσεις? 6 πράγματα. Πολιτική σταθερότητα, δημοσιονομική σταθερότητα με αλλαγή του μείγματος της δημοσιονομικής πολιτικής, βιωσιμότητα του χρέους, η οποία έχει πάει πολύ χειρότερο το τελευταίο 7μηνο και θα ήθελα να επιμείνουμε σε αυτό αργότερα. Ναι. Δηλαδή, δεν θέλω να πάμε τώρα στο θέμα του χρέους, δεν θέλω να πάμε τώρα στο θέμα του χρέους. Γιατί έχουμε καλέσει εδώ τους ανθρώπους της αγοράς να μιλήσουμε λίγο για την αγορά. Δεν θα κάνουμε μια συζήτηση τώρα σήμερα για το χρέος. Πάντως, καλό θα ήταν ο κ. Σπίτζης να διαβάσει τα κείμενα του κ. Βαρουφάκη στο Eurogroup, τα οποία τον διαψεύδουν. Αν κάνουμε συζήτηση για το χρέος, άλλωστε θα καλέσουμε και την κυρία Κωνσταντοπούλου, σας το λέω. Να γίνουν διαρθρωτικές αλλαγές, να ολοκληρωθεί φέτος η ανακεφαλοποίηση του τραπεζικού συστήματος, που εδώ συμφωνούμε όλοι ότι τα 25 δισεκατομμύρια ευρώ, αν 25 δισεκατομμύρια ευρώ, προέκυψαν ουσιαστικά εν πωλής μέσα στο 2015, και να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο παράλληλο σχέδιο ανάπτυξης πέρα και πάνω από τα μνημόνια μέχρι το Πάσχα του 2016. Λοιπόν, αυτές είναι οι προϋποθέσεις θα μου για να δώσετε την ευκαιρία να πάω σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα γυρίσω βεβαίως με τους συνομιλητές μας που δεν έχουν μπει ακόμα στην κουβέντα και θα πάμε, σας το λέω από τώρα, όλους δηλαδή σας προειδοποιώ, το επόμενο θέμα μας είναι το πρόβλημα της ρευστότητας στην αγορά, τι σημαίνουν τα capital controls και αν υπάρχουν εκτιμήσεις ότι μπορεί να αρθούν σύντομα. Δεν υπάρχει νομίζω μεγάλη αισιοδοξία επ' αυτό, όλα θα μας τα πείτε. Και βέβαια πώς μπορεί να αλλάξει η πραγματικότητα, τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε και δεν το έχουμε και πώς μπορούμε να το αποκτήσουμε την επόμενη μέρα. Λοιπόν, θέλω κυρίως να μιλήσουν τώρα οι άνθρωποι της αγοράς και μετά ξανά θα έρθουν στους πολιτικούς. Διάλειμμα και επαναρχόμαστε. Η Ticket 365 προτείνει Billy Elliot, το πολυβραβευμένο οικογενειακό musical στο Παλάς από 16 Οκτωβρίου. Κρατήσεις 211 1365.
Το πιο γρήγορο smartphone της αγοράς, τώρα στο Γερμανό. Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Το πρώτο smartphone με ταχύτητες έως 375 Mbps σε συνδυασμό με το 4G Plus δίκτυο της Κοσμοτέ. Με μοναδικό σχεδιασμό από μέταλλο και γυαλί, κυρτή οθόνη Edge 5,7 inch Super AMOLED και κάμερα 16 MP για απίστευτες φωτογραφίες. Απόκτησέ το φθηνότερα με σύνθεση στα προγράμματα Κοσμοτέ Plus και με 24 άτοκες δόσεις. Μην το σκέφτεσαι. Έλα στο νούμερο 1 προορισμό για smartphones. Γερμανός και είσαι μέσα. Οι μεσαίες και μικρές επιχειρήσεις αγωνίζονται να ξεπεράσουν τις ιδιαίτερες δυσκολίες και να προχωρήσουν. Όλοι εμείς στη Eurobank είμαστε δίπλα τους σε αυτόν τον αγώνα. Εξετάζουμε άμεσα τα αιτήματα για εισαγωγές. Υλοποιούμε εντός 2 ημερών τα αιτήματα έως του ποσού των 10.000 ευρώ. Απαντάμε και στα πιο δύσκολα ζητήματα με εξειδικευμένους συμβούλους σε κάθε κατάστημα. Στεκόμαστε υπεύθυνα δίπλα στις ελληνικές επιχειρήσεις. Υπεύθυνα δίπλα στους Έλληνες που προσπαθούν. Eurobank. 15 χρόνια υπερήφανος χορηγός όλων των εθνικών ομάδων μπάσκετ. Οι προσφορές μας αξίζουν πολύ. Το να φεύγετε με χαμόγελο, περισσότερο. Βρείτε το Σάββατο στο Βερόπουλο. Kellogg's Coco Pops 1 συν 1 δώρο. Ελληνικά σταφύλια Σουλτανίνα με 1 και 25. Όλα τα κατεψυγμένα ψάρια και θαλασσινά μείον 30%. Πουμαρό με κρεμμύδι μείον 25%. Και όλα τα ζυμαρικά Σπαρ μόνο 54 λεπτά. Η ζωή θέλει κέφι. Η ζωή θέλει Βερόπουλο. Το Σάββατο στην Επένδυση. Ελληνική μυθολογία από την Εκδοτική Αθηνών. Αποκτήστε τώρα το νέο τόμο «Εισαγωγή στο μύθο» και μεγάλη αποκλειστικότητα. Βασίλης Παπακοσταντίνου. 40 χρόνια ροκ. Ολόκληρη η μουσική του διαδρομή συγκεντρωμένη για πρώτη φορά σε μια εκπληκτική τετραπλή συλλογή. Μην χάσετε το πρώτο CD αυτό το Σάββατο. Αποκλειστικά με την Επένδυση. Μόνο με 3,5 ευρώ. Το νέο Win Triple Play εκτοξεύει την επικοινωνία σου μέσα και έξω από το σπίτι. Με κινητό για να μιλάς και να σερφάρεις, απεριόριστο σταθερό και υψηλές ταχύτητες ίντερνετ, όλα μόνο με 35 ευρώ. Νέο Triple Play από τη Win. Έχεις άλλο αέρα. Flash 96. Flash 96. Η πολιτική επιστρέφει στο ραδιόφωνο. Λεπτό προς λεπτό ό,τι συμβαίνει στα κόμματα και την κοινωνία πριν τις κάλπες. Flash 96. Η πολιτική στα FM. Flash 96. Επιστροφή στα FM. Αυτό το Σάββατο με τον Ελεύθερο Τύπο. Το λεξικό των ονείρων. 1548 έννοιες με τα μυστικά και την ερμηνεία των ονείρων σε 2 τόμους. Και μαζί η φανταστική ταινία Πριγκίπισσες Μπαλαρίνες Λαλαλούψης. Το μαγικό παραμύθι. Το Σάββατο με τον Ελεύθερο Τύπο. Ανακαλύψτε το δικό σας άρωμα, φτιαγμένο με έμπνευση, γνώση και συναίσθημα. Γιατί το άρωμα είναι τέχνη. Atelier du Parfum. Découvrez un monde parfumé. Shop. Αγοράζεις περισσότερα από όσα πληρώνεις. Οι μέρες που χάνατε χρόνο για να πλύνετε με το παραδοσιακό τρόπο το αυτοκίνητό σας ή την αυλή σας, γεμίζοντας σαπούνια παντού, βρέχοντας τα ρούχα σας, με αποτέλεσμα να χάνετε την υπομονή σας, ανήκει πια στο παρελθόν. Το Shop σας παρουσιάζει τη μοναδική σκούπα Blast & Brush. Καθαρίζει το αυτοκίνητό σας γρήγορα και αποτελεσματικά. Το Blast & Brush είναι ένα προϊόν 2 σε 1, αφού ουσιαστικά είναι μια καλοσχεδιασμένη κοινή σκούπα, αλλά το κοντάρι της προσαρμόζεται στο λάστιχο κήπου και μετατρέπεται σε πιεστικό τελευταίας τεχνολογίας. Έτσι, έχετε μια σκούπα που καθαρίζει, αλλά και πλένει ταυτόχρονα. Σαπουνίζετε το αμάξι σας και παράλληλα το ξεπλένετε με πίεση. Και το αποτέλεσμα είναι πραγματικά εντυπωσιακό μέσα σε λίγα λεπτά.
Χρησιμοποιήστε τη μαγική σκούπα Blast & Brush για να καθαρίσετε την αυλή ή το μπαλκόνι σας, τη σκεπή ή τα παράθυρά σας εξωτερικά, τα έπιπλα του κήπου σας ή τον κάδο του σκουπιδιού σας, το τροχόσπιτο, το αμάξι ή το σκάφος σας και όχι μόνο. Μην χάνετε χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 210 7209 764 και αποκτήστε αυτή την πολύτιμη σκούπα στην τιμή των 49 ευρώ. Επισκεφτείτε και το site μας www.otishop.gr. Η Ticket 365 προτείνει Billy Elliot, το πολυβραβευμένο οικογενειακό musical στο Παλάς από 16 Οκτωβρίου. Κρατήσεις 211 1365. Λοιπόν, επανήλθαμε. Υπενθυμίζω για όσους δεν μας είδαν από την αρχή ότι το Action 24 μαζί με το businessnews.gr έχουν πάρει την πρωτοβουλία να κάνουν απόψε μια εκπομπή, να μιλήσουμε έτσι για τα ουσιαστικά θέματα που θα έπρεπε να συζητούνται αυτές τις εκλογές, και είναι τα θέματα της αγοράς, της οικονομίας, της ανάπτυξης. Και θέλω να έρθω στον κύριο Παναγιώτη Θεοδωρόπουλο, ο οποίος είναι ο πρώτος αντιπρόεδρος της Γενικής Ομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδας. Επομένως είναι ο άνθρωπος ο οποίος ζει από κοντά και ξέρει την καθημερινότητα της αγοράς. Εγώ έχω έτσι βάλει ως ένα από τα βασικά θέματα της συζήτησής μας εδώ το πρόβλημα της ρευστότητας που υπάρχει. Διότι με capital controls, με τις τράπεζες στην κατάσταση που βρίσκονται σήμερα, με τις επιταγές που ξέρουμε τι γίνεται γύρω μας, και με όλες τις εξελίξεις που είχαμε στο ΕΣΠΑ το τελευταίο διάστημα, όπου και εκεί υπήρξε ένα πάγωμα, έχω την αίσθηση ότι η ρευστότητα στην αγορά είναι μάλλον λέξη κενή περιεχομένου. Κύριε Κουβαρά, ένα μικρό σχόλιο και θα μπω ακριβώς αυτό που με ρωτήσατε. Εμείς μετά τα capital controls κάναμε την εξαμηνιαία έρευνα που έχουμε καθιερώσει στο Ινστιτούτο Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων. Αξίζει τον κόπο να δει κανένας πώς συμπεριφέρεται η κοινωνία. Ναι. Από την αισιοδοξία που είχε ο κόσμος, που μετρήθηκε ο επιχειρηματικός κόσμος, έτσι, τον Φεβρουάριο, ήρθε μία πλήρης διάψευση όλων αυτών των προσδοκιών που επένδυε και εκαλλιεργούνται σε αυτόν το προηγούμενο εξάμηνο. Και σήμερα βρίσκεται απογοητευμένος και εκτιμάει ότι είναι επισφαλής στη θέση του το επόμενο διάστημα. 230. Είναι δηλαδή θέμα μόνο ψυχολογίας? Όχι μόνο ψυχολογίας. Από όλο αυτό το κλίμα. Γιατί φαντάζομαι ότι αυτή η ψυχολογία των επιχειρηματιών κάπου βασίζεται σε μια πραγματικότητα. Θα σας πω. Αυτή η πραγματικότητα είναι που μας ενδιαφέρει. Θα σας πω την πραγματικότητα ακριβώς, χωρίς φτιασιδώματα. Εδώ στη χώρα μας έχει δημιουργηθεί ένα υβρίδιο επιχειρηματικότητας. Έχουμε πάρα πολύ μικρές επιχειρήσεις οι οποίες δεν μπορούν να κρατηθούν στα πλαίσια της ανταγωνιστικότητας της παγκόσμιας που υπάρχει σήμερα. Δεν μπορούν να παρακολουθήσουν τα γεγονότα, δεν μπορούν να παρακολουθήσουν την τεχνολογία, δεν μπορούν να παρακολουθήσουν την καινοτομία. Δεν έχουν εκείνα τα εργαλεία για να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Ναι. Δεν υπάρχει μια κουλτούρα συνεργασιών και μεγέθυνσης. Δυστυχώς μείνανε μικρές, μείνανε πολύ μικρές επιχειρήσεις και κυρίως αυτοαπασχολούμενοι. Όλες αυτές οι επιχειρήσεις που εμείς εκπροσωπούμε βιώνουν σήμερα καταστροφικές συνθήκες. Αλλά σας θυμίζω ότι κάποτε το πολιτικό σύστημα επένδυε στους λεγόμενους μικρομεσαίους. Μπράβο, και λέγανε ότι δηλαδή το θέμα ήταν πώς θα μείνουν ζωντανοί αυτοί. Ακριβώς, όχι πώς θα κλείσουν να συγχωνευτούν. Και λέγανε ότι είναι και η ραχοκοκαλιά
της οικονομίας κτλ. Ναι. Δυστυχώς, επειδή υπήρχε έλλειψη μεγάλων επιχειρήσεων και δεν μπορούσαν ούτε δορυφορικά, όπως γίνεται στη Γερμανία κτλ., να λειτουργήσουν αυτές οι μικρές επιχειρήσεις και δεν είχαν και εξυγχρονιστεί και μπαίνανε και σε τομείς όπως είναι η οικοδομή κτλ., που δεν είναι παραγωγικές επενδύσεις, δυστυχώς λειτουργούσαν και φυτοζωούσαν στα πλαίσια μιας παραοικονομίας, φοροδιαφυγής μεγέθους κτλ. Για να είμαστε ειλικρινεί σε αυτόν τον τόπο. Έτσι, κάποτε αυτές λοιπόν οι παραδοχές πρέπει να οδηγήσουν το πολιτικό σύστημα, το οποίο εξέθρεψε όλη αυτή την κρατικοδίαιτη επιχειρηματικότητα, την επιχειρηματικότητα της κατανάλωσης και όχι της παραγωγής, έτσι, να την δούμε και έστω την τελευταία στιγμή να την οδηγήσουμε σε άλλο δρόμο. Αυτό που πρέπει να γίνει κατά την άποψή σας? Εσείς τι περιμένετε? Θα σας πω. Πρώτον, πρέπει να στραφούμε στην παραγωγική διαδικασία. Πρέπει να αλλάξουμε την παραγωγική βάση της χώρας και τα κόμματα δεν τοποθετούνται επί αυτού ακριβώς. Έστω και την τελευταία την ίστατη στιγμή. Όχι, έτσι. Ναι. Υπάρχει ένας στενός επιχειρηματικός ορίζοντας, δεν υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία, δεν υπάρχει κανένας απολύτως σχεδιασμός το που θέλουμε να οδηγήσουμε αυτές τις μικρές επιχειρήσεις. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή, σήμερα που λέμε ότι. Όταν μιλάτε για χρηματοδοτικά εργαλεία, με συγχωρείτε τώρα, αναφέρεστε στις τράπεζες, αναφέρεστε Μα με 4 συστημικές τράπεζες τώρα, ο μικρός επιχειρηματίας ούτε στο σκαλί δεν θα ανέβει. Να είμαστε ειλικρινείς. Αυτές ήταν οι διαφορετικές. Και με τέτοιες προβληματικές τράπεζες. Δεν υπάρχει μία τράπεζα εδώ πέρα στη χώρα μας η οποία θα στηρίζει τις μικρομεσαίες, τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Μήπως υπάρχουν κεφάλαια τα οποία στηρίζουν την καινοτομία? Να σας πω ότι το πολιτικό σύστημα, λυπάμαι που το λέω, καινολογεί αντί να καινοτομολογεί. Με καινολογεί. Λοιπόν, θέλω και λίγο το. Συγγνώμη, είστε αντίθετο σε αυτό που έγινε στο τραπεζικό σύστημα? Αυτό έχει ενδιαφέρον να ακούσω την άποψή σας. Αν μου επιτρέψετε. Ναι, ένα λεπτό, γιατί διακόψαμε τον κύριο Θεοδωρόπουλο. Μ' αρέσει γιατί η γραμμή που είχατε είναι ενάντια στα κλειστά επαγγέλματα. Αλλά δημιουργήσατε τόσο κλειστές αγορές χωρίς κανόνες, όπως είναι η αγορά των τραπεζών, που είναι πραγματικά απορίας άξιο. Αν αυτό έχει γίνει σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, τι θα γινόταν? Συγγνώμη, είστε αντίθετος δηλαδή σε αυτό που έγινε τα τελευταία χρόνια για την συγχωνεύση και τις αγορές τραπεζικών κλειστές αγορές και ιδιαίτερα στο τραπεζικό σύστημα που τα πληρώνει ο ελληνικός λαός, χωρίς κανόνες. Και όταν λέω χωρίς κανόνες, εννοώ ότι ο κ. Θεοδωρόπουλος εδώ πέρα, αν πάει να ζητήσει μια εγγυητική, όχι δάνειο, θα του ζητήσουν ισόποσο ποσό για να του δώσουν την εγγυητική. Αν πάει κάποιος άλλος που χρωστάει 7-8 δισεκατομμύρια, θα του τη δώσουν και με τις ευχές τους. Δεν τα έχετε ξανακούσει αυτά? Κύριε Σπυρίτζη, αμφιβάλλω αν σήμερα μπορούν να δώσουν σε οποιονδήποτε μέσα μαζικής ενημέρωσης πολύ πρόσφατα να δίνουν δάνεια. Χωρίς εγγυήσεις. Σε σχέση με το ερώτημα που σας έθεσα. Έχω ακούσει, αλλά επίσης έχω δει ότι το τελευταίο διάστημα, επί των ημερών σας, αυτό το εξάμηνο, οι τράπεζες έχουν περιέλθει σε δινή θέση και φτάνουν να χρειάζονται 25 δις παραπάνω τώρα, επειδή ο κόσμος έβγαλε τα λεφτά του το τελευταίο εξάμηνο και επειδή οδηγήσατε και σε capital controls. Επειδή οδηγήσατε και σε capital controls. Δηλαδή, έχω την αίσθηση τώρα, κύριε Σπύριτζη, ότι πετάτε λίγο την μπάλα στην εξέδρα. Διότι εδώ σας μιλάνε για την αγορά. Καθόλου την μπάλα στην εξέδρα. Πετάτε την μπάλα στην εξέδρα. Εγώ λέω ότι δεν μπορεί να έχουμε αρχές à la carte. Δηλαδή, η νεοφιλελεύθερη παράταξη λέει όχι στα κλειστά επαγγέλματα, όχι στις κλειστές αγορές. Και εσείς το λέτε. Αυτά που κάνει, και εσείς το λέτε. Είναι στο μνημόνιο. Αφήστε με λίγο. Και εσείς το λέτε. Τότε επειδή είναι στο μνημόνιο και αναγκαστήκαμε να πάμε σε αυτή τη συμφωνία, δεν σημαίνει ότι το λέμε κι εμείς. Μα κύριε Σπύριτζη, εγώ λέω το εξής. Τώρα θα εφαρμόσετε κάτι που δεν πιστεύετε σε αυτό που αρχή. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά? Αυτό δεν είναι τώρα τοποθέτηση. Είναι απόλυτη τοποθέτηση, κύριε Κουβάρα. Ότι θα μας λέτε τι θα θέλατε να κάνετε και όχι τι κάνετε. Οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές που έχουν επικρατήσει και στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια και στην Ευρώπη είναι στο DNA της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μέσα στο Κύριε Σπυρίτζη, το τρίτο μνημόνιο είναι νεοφιλελεύθερο ή όχι? Να σας το θέσω αλλιώς. Βεβαίως. Είναι νεοφιλελεύθερο το τρίτο μνημόνιο. Έχει την υπογραφή σας. Και γι' αυτό έχει την υπογραφή. Και είναι προϊόν της διαπραγμάτευσής σας. Έχει την υπογραφή μας μετά από μια διαπραγμάτευση. Γιατί δεν πάμε στην πραγματικότητα τώρα και πάμε στις ετικέτες? Που όλος ο κόσμος έλεγε ότι είναι εικονικός πνιγμός του Πρωθυπουργού. Όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης έλεγε ότι είναι πραξικόπημα.
Και εμείς θα κάνουμε τα πάντα αυτές τις πολιτικές να τις ανατρέψουμε και να βρούμε ισοδύναμο. Ο πλανήτης έλεγε επίσης πολύ καιρό πριν, όταν εσείς λέγατε άλλα, ότι το μνημόνιο είναι μονόδρομος για την Ελλάδα και ότι αν δεν κάνει το μνημόνιο. Δεν το λέγει ο πλανήτης. Το έλεγε. Και αυτό, ξέρετε, τουλάχιστον ο πλανήτης σε επίπεδο κυβερνήσεων και κρατών. Στην αλλαγή στάσης πολλών ευρωπαϊκών χωρών, της Γαλλίας, της Ισπανίας, που έχει και μια άλλη πολιτική κατεύθυνση. Όλοι του Νότου και θα τα δούμε και στο Ωραία. Λοιπόν, θέλω λίγο να κάναμε μια κουβέντα και θα ολοκλήρωνε ο καθένας τη σκέψη. Εντάξει, οι διακοπές επιτρέπονται. Κύριε Θεοδωρόπουλε, επιτρέπονται. Θέλετε να ολοκληρώσετε κάτι με αυτό που λέγατε? Λέω λοιπόν το εξής, ότι αν θέλουμε να έχουμε μια οικονομία αύριο, η οποία θα μπορεί να σταθεί στα πόδια της ανταγωνιστικά στην Ευρώπη, πρέπει να έχουμε καταλήξει τι θα παράγουμε. Πρέπει να έχουμε ένα σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας, το οποίο δεν το βλέπουμε. Δεύτερον, πρέπει να συνδέσουμε την γνώση με την εργασία, με την επιχειρηματικότητα, με την παραγωγή, την οποία την έχουμε διαχωρίσει και φυλάμε τα σύνορα. Έτσι, είναι φανερό ότι όχι μόνο φοιτητικές οργανώσεις αλλά και διδάσκοντες φυλάνε τα σύνορα εκεί, να μην φύγει η γνώση και πάει στην επιχειρηματικότητα. Λοιπόν, το τελευταίο που έχω να σας πω είναι ότι πρέπει να δούμε το ζήτημα της έρευνας και της καινοτομίας. Δεν μπορεί να έχουμε ανταγωνιστικό προϊόν σε μια αποβιομηχανοποιημένη χώρα, σε μια χώρα που η αποεπένδυση έχει περάσει τα 8 χρόνια, χωρίς τεχνολογία, χωρίς τεχνολογικό εξοπλισμό και με μια έρευνα στο 0,4-0,3, πόσο θα είναι τώρα, 0,2%. Λοιπόν, αυτά είναι τα ζητήματα. Αν αυτά δεν τα λύσουμε, εδώ θα κουβεντιάζουμε περιώνους σκιάς. Και λοιπόν, δεν θα έχουμε κανένα πρακτικό αποτέλεσμα. Θέλω να έρθω λίγο στον κύριο σας ολοκληρώσω μία φράση μόνο. Δεν έχουμε καμία θερμοκοιτίδα σοβαρή καινοτομία στη χώρα μας. Προσπαθούμε να κάνουμε 8 θερμοκοιτίδες στην Ελλάδα και δεν μπορούμε να βρούμε συνεννόηση να μπορέσουμε να στήσουμε τέτοιες. Φεύγει το καλύτερο δυναμικό μας στο εξωτερικό, 200.000 νέοι επιστήμονες. Ποιος θα κάνει την αλλαγή εδώ πέρα και ποιος θα φέρει την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας? Λοιπόν, θέλω να έρθω στον κύριο Κουγιουμτζή τώρα, ο οποίος είναι δεύτερος αντιπρόεδρος. Δεν λέτε πώς θα γίνει. Κύριε Μασουράκη, παρακαλώ. Δεν είπατε. Ο κύριος Κουγιουμτζής είναι ο δεύτερος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Συνομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας, της ΕΣΕΕ. Κύριε Κουγιουμτζή, εδώ περιγράφουν μια κατάσταση απελπισίας και ο κύριος Θεοδωρόπουλος και νομίζω η αγορά την περιγράφει. Καταρχάς υπάρχουν ευθύνες από τη δική σας πλευρά γι' αυτό? Δηλαδή μπορεί να έχετε παίξει κι εσείς ο ρόλο σας, με την έννοια ότι εδώ μας είπε ο κύριος Θεοδωρόπουλος ότι τόσα χρόνια παίζεται ένα παιχνίδι πώς θα στηριχθούν οι μικρομεσαίοι και ότι αυτό το παιχνίδι είναι λάθος, το οποίο φαντάζομαι είναι και ευθύνη των ίδιων που δεν κατάλαβαν πού πάει η οικονομία. Κύριε Κουβαρά, καταρχήν να πούμε ότι το διακύβευμα αυτή τη στιγμή είναι η επόμενη μέρα των εκλογών και θα έρθω μετά και στο ερώτημά σας. Και είναι η επόμενη μέρα των εκλογών γιατί πρέπει επιτέλους να προκύψει μια σταθερή κυβέρνηση. Γιατί όλα όσα συζητάμε σε αυτό εδώ το τραπέζι έτσι, καταδεικνύουν και υποστηρίζονται από μια σταθερή κυβέρνηση τουλάχιστον τετραετίας. Μετρούσαμε προηγουμένως πόσες εκλογικές αναμετρήσεις έχουμε κάνει από το 2009 και είναι 8. Διεκδικούμε έτσι, το βραβείο Γκίνες για αυτές και μέσα σε αυτό το έτος έχουμε 3 εκλογικές αναμετρήσεις. Καταλαβαίνετε τι φρένο σημαίνει αυτό για την οικονομία, για την ανάπτυξη, για τη μικρομεσαία επιχείρηση, για την απασχόληση. Δηλαδή το γεγονός ότι φέτος έχουν γίνει 2 φορές εκλογές για εσάς είναι, θεωρείτε... 3. Αν βάλουμε και το δημοψήφισμα, είναι 3 εκλογικές αναμετρήσεις και το πρωτόγνωρο βέβαια φαινόμενο, τα capital controls που δεν το έχουμε ξαναζήσει σαν χώρα και καταλαβαίνετε και αυτό έπαιξε ένα πολύ αρνητικό ρόλο στην ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας της χώρας. Εμείς τώρα σαν μικρομεσαίοι, γιατί εμείς εκπροσωπούμε τη μικρομεσαία ουσιαστικά επιχείρηση, εκπροσωπούμε 350.000 επιχειρήσεις. Κατά καιρούς και τώρα έχουμε εκφράσει επίμονη προς όλες τις κυβερνήσεις θέσεις, προτάσεις, κοστολογημένες θέσεις και προτάσεις προς την κατεύθυνση της φορολογίας, προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης, προς την κατεύθυνση της απασχόλησης, προς όλες τις κατευθύνσεις. Δυστυχώς όμως δεν έχουμε βρει την αναμενόμενη ανταπόκριση. Αυτό αφορά όλες τις κυβερνήσεις, όλες τις αντιμετώπισαν με τον ίδιο τρόπο? Κύριε Κουβαρά, όλες οι κυβερνήσεις. Δυστυχώς εδώ θα πρέπει να πούμε ότι όλες οι κυβερνήσεις, η κάθε μία με το δικό της τρόπο, έπαιξαν έναν
αρνητικό ρόλο σε αυτό το οικοδόμημα που λέμε μικρομεσαία επιχείρηση. Φαντάζομαι θα σας τιμούνται πολύ προεκλογικά ή όχι? Κύριε Κουβαρά, αυτό το έχουμε ζήσει πολλές φορές και εσείς το έχετε ζήσει, όλες οι κοινωνικές ομάδες το βιώνουν, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Γι' αυτό είπα στην αρχή του λόγου μου ότι το διακύβευμα είναι η επόμενη μέρα. Πρέπει επιτέλους να κάτσουμε σαν χώρα, σαν πολιτικό προσωπικό αυτής της χώρας, όλες οι κοινωνικές ομάδες σε ένα τραπέζι, ουσιαστικά να βρούμε διέξοδα από τα διέξοδα που έχει εισέλθει και περιέλθει η χώρα. Και αυτό πολύ καλά είπατε και το καταδείξατε με τον πιο σαφή τρόπο, είναι το μέγα ζήτημα, η ρευστότητα. Γιατί πνίγονται οι επιχειρήσεις, πνιγόντουσαν, έτσι, γιατί οι τράπεζες ήταν κλειστές και τώρα που κλείσανε, πάλι κλειστές ήταν και προηγουμένως κλειστές ήταν. Γιατί όποιος πήγαινε στον γκισέ της τράπεζας δεν έπαιρνε δάνειο. 8 στις 10 επιχειρήσεις δεν παίρνανε δάνειο. Το ξέρετε πολύ καλά αυτά. Ή όταν παίρναν δάνειο, το επιτόκιο ήταν απογορευτικό. Ήταν της τάξης του 10 και 11%, όταν οι άλλες ανταγωνίστριες επιχειρήσεις που έχουν έδρα εδώ, τη χώρα μας, και είναι μέσα στον ανταγωνισμό, είχαν εύκολο δανεισμό, είχαν πολύ χαμηλότερα επιτόκια, άρα είχαμε έναν αθέμητο ουσιαστικά ανταγωνισμό. Για κάποιες επιχειρήσεις υπήρχε μια φυγή προς τα εμπρός με το μέσο ΕΣΠΑ. Με αυτό τι έχει συμβεί? Κοιτάξτε, το ΕΣΠΑ είναι ένα εργαλείο αναπτυξιακό. Δυστυχώς δεν είχε σωστό προσανατολισμό. Το είχαμε πει πολλές φορές. Και ο αναπτυξιακός νόμος. Ο αναπτυξιακός νόμος δεν μας είχε καθόλου μέσα σχεδόν, δεν είχε καθόλου τη μικρομεσαία επιχείρηση. Το ΕΣΠΑ όσο είχε εδράσει ουσιαστικά έτσι στην ανεργία. Εμείς είπαμε να εδράσουμε στην απασχόληση, να τονώσουμε την απασχόληση. Πολλά προγράμματα του ΑΕΔ, είδαμε κατά καιρούς, πολλά άλλα προγράμματα, και ο κύριος Πίρτζης που είναι σε ένα Υπουργείο τώρα υποδομών ξέρει ότι το ΕΣΠΑ φρέναρε αυτόν τον χρόνο και μιλάμε για, αν θυμάμαι καλά, 450 εκατομμύρια απορροφήθηκαν, εν αντιθέσει που πέρσι είχαμε το ίδιο 7 μήνο γύρω στα 1,5 δις, αν δεν απατώμε. Αυτό πάλι είναι αρνητικό. Έτσι, δεν το συζητάμε. Δημιουργεί αρνητικότητα στην επιχειρηματικότητα. Άρα το ΕΣΠΑ, που είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης, ο αναπτυξιακός νόμος πάλι, το πακέτο Γιουγκέρ, για να λέμε άμεσα τι πρέπει να κάνουμε. Το πακέτο Γιουγκέρ πρέπει άμεσα να πάει στην πραγματική οικονομία. Λοιπόν, εκεί είναι το στίχημα της επόμενης ημέρας. Θα έρθω λίγο στον κύριο Μακρύ τώρα. Ο κύριος Μακρύς είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Λιανικών Πωλήσεων Ελλάδος. Κύριε Μακρύ, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να σας θέσω ερώτημα, γιατί σας βλέπω τόση ώρα εδώ, προσπαθείτε να παρέμβετε 5 φορές. Οπότε ναι. Αν μου επιτρέψετε 2 λεπτά να πω κάτι. Καταρχάς θέλω να βάλω ένα κεντρικό σημείο, γιατί αυτοί που μας ακούνε πρέπει να καταλαβαίνουν, όχι πως οι υπόλοιποι κύριοι στο τραπέζι με πολύ σοβαροί δεν γίνονται κατανοητοί, αλλά υποχρέωση εμάς της πραγματικής οικονομίας είναι να είμαστε τελείως κατανοητοί. Πρώτον, δεν έχει πει κανείς, όχι μόνο σε αυτό το τραπέζι αλλά και σε άλλα τραπέζια, ότι η Ελλάδα πάσχει από ένα θέμα. Αν υποθετικό και θεωρητική τοποθέτηση. Αν μπορούσαμε με ένα μαγικό χέρι, τον καλό Θεούλη της Ελλάδος, να μειώσουμε το έξοδο του δημοσίου, και αυτό δεν αναφέρεται σε ανθρώπους, αναφέρεται σε μια πιθανή αναδιοργάνωση του δημοσίου, που θα περιλάμβανε πάρα πολλά πράγματα, τότε το έλλειμμα αμέσως θα γινόταν πλεόνασμα. Και δεν θα χρειαζόμαστε μνημόνια, διότι όπως ξέρουμε και ο κ. Μαστοράκης, που είναι από το τραπεζικό τομέα και τον έχει ζήσει με τα μπούνια, ξέρει ότι η τράπεζα σου δανείζει λεφτά. Όποιος σου δανείζει λεφτά, δεν περιμένουν την επαύριο να πάρει τα λεφτά του γρήγορα. Περιμένει κάθε μήνα να του δίνει το κάτι της. Αν λοιπόν περίσσευε από τους προϋπολογισμούς μας κάτι της, κανείς δεν θα ζήταγε μνημόνια, θα μας δίνουν τα λεφτά. Άρα κλείνουμε. Για να μην βάλουν το χέρι τους η σεβαστή πολιτική μας, εμείς σεβόμαστε τους πολιτικούς και την πολιτική, αλλά εδώ είμαστε για να λέμε και τα λάθη μας και τα λάθη τους. Η σεβαστή μας πολιτική λοιπόν επιλέξαν αντί τον ιδιωτικό τομέα, αντί την οικονομία μεγεθών, να πάμε στην οικονομία της τσέπης του ιδιωτικού τομέα και των πολιτών. Να πληρώσουμε περισσότερους φόρους. Αυτό είναι αδιέξοδο και αυτό δημιουργεί όλα τα προβλήματα. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με το τι πιστεύουμε εμείς. Γιατί για να μην κάνουμε διαπιστώσεις, εσείς οι δημοσιογράφοι είστε καλύτεροι από εμάς και οι πολιτικοί ακόμα καλύτεροι, γιατί προσπαθούν να διαπιστώσουν τα προβλήματα για να τα λύσουν. Εμείς λοιπόν πρέπει να πούμε τι πιστεύουμε. Πιστεύουμε λοιπόν ότι ο Έλληνας πολίτης και εμείς από τον επιχειρηματικό τομέα έχουμε πάρα πολλά δικαιώματα που μας τα δίνει η δημοκρατία, αλλά έχουμε και το δικαίωμα στην υποχρέωση. Αυτά τα δικαιώματα στην υποχρέωση, επειδή είναι και επίκαιρο, πρώτον είναι να πληρώνουμε τους φόρους μας και δεύτερον να ασχολούμαστε με τα κοινά, είτε με την απλή είτε με τη σύνθετη συμμετοχή. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι το κράτος για να μπορέσει να επιβιώσει θα πρέπει να πάει σε δύο διεξόδους. Η μία διέξοδος είναι να βρει έναν τρόπο σοβαρό με συμμετοχή του κόσμου να εισπράξει τους φόρους και να γίνει το περιβάλλον τέτοιο έτσι ώστε να έρθουν επενδύσεις. Έρχομαι λίγο στις επενδύσεις, γιατί είμαστε σε μια χρυσή συγκυρία και οι πολιτικοί άνδρες μας πούνε και στο τραπέζι και είναι σοβαρή πολιτική, να καταλάβουν
Πώς το βλέπουμε εμείς εμπορικά. Τη χρυσή συγκυρία που τη βλέπετε. Αυτό θέλω να σας πω και θα δείτε κι εσείς. Όταν απελευθερώθηκαν οι πρώην ανατολικές χώρες, υποτίθεται από το ζυγό που είχαν, κουνήθηκε ένα καμπανάκι που υπόθηκε προς τους Ευρωπαίους συμπολίτες μας: πηγαίνετε να κάνετε επενδύσεις. Φύγαν όλοι, πήγαν να κάνουν επενδύσεις. Γρήγορα η οικονομία σε αυτές τις χώρες όμως γύρισε στα πραγματικά της μεγέθη, άρα οι περισσότερες επενδύσεις εκρίθησαν ασύμφορες και φύγανε. Το δεύτερο καμπανάκι που κουνήθηκε ήταν στην Κίνα. Ελάτε εδώ οι καλές επενδύσεις. Φύγανε λοιπόν το μεγάλο κομμάτι της δευτερογενούς παραγωγής από την Ευρώπη και πήγε στην Κίνα. Σήμερα αυτό που πρέπει να μας δίνει το σημάδι είναι η Αμερική, όταν τελείωσε με τα δάνεια που τα έστειλε στην Ευρώπη, τα γνωστά δάνεια που ξεκίνησε και το πρόβλημα, αρχίσαν να τραβάνε επενδύσεις δευτερογενούς παραγωγής στη χώρα τους. Σήμερα, αν θες να πας να κάνεις μια επένδυση εκεί, σε παίρνει ο κυβερνήτης και σου κάνει τραπέζι στο σπίτι και σου λέει: πάρε και ένα κτίριο έτσι, πάρε και μια φορολογία χαμηλότερη, πολύ σωστά και ξεκίνα. Κουνήθηκε λοιπόν το αντί για να κουνηθούν και οι Ευρωπαίοι που έχουμε μια χρονοκαθυστέρηση στην ενημέρωση, τους κουνήθηκε το καμπανάκι του συναλλάγματος. Άρα, συγγνώμη κύριε Μακρύ, για να καταλαβαίνουμε. Τι θέλετε, ειδικές προϋποθέσεις για κάποιους για να κάνουν επενδύσεις? Καμία προϋπόθεση. Ακούστε, το καμπανάκι που λέει φύγετε από την Κίνα, εξού και τα προβλήματα στο χρηματιστήριο, είναι ότι το δολάριο ψηλά, οι επενδύσεις είναι ασύμφορες, για τα προϊόντα έρχονται εδώ 25-35% ακριβότερα. Θα φύγουν επενδύσεις από εκεί. Θα γυρίσουν οι επενδύσεις προς την Ευρώπη. Εμείς λοιπόν, έχοντας και το πακέτο Juncker, εγγύηση είναι αυτό που θέλουν να επενδύσουν στη χώρα μας, μπορούμε λοιπόν, αφού η χώρα μας έχει κριθεί ότι από την από εκεί μεριά είναι κέντρο διανομής της Ευρώπης, αντί να είμαστε box movers, να κουβαλάμε κουτιά, να κάνουμε το περιβάλλον μας μέσω μιας συμφωνίας μνημονίου, αφού φτιάξουμε μέσω αυτής της συμφωνίας, αφού μόνοι μας δεν μπορούμε να το κάνουμε, το εργασιακό, το φορολογικό και όλα αυτά που κάνουν τις επενδύσεις. Όταν λέτε φτιάξουμε, τώρα τι εννοείτε? Γιατί εδώ ο κύριος Πρέσβης είπε απορρίθμιση. Θα το πω. Το φτιάξουμε δεν σημαίνει σε τι μέγεθος θα κάτσουν τα νούμερα. Σημαίνει ότι ό,τι κάνουμε να το έχουμε σε βάθος χρόνου. Να πούμε τα επόμενα 10-15 χρόνια. Δηλαδή, τότε θα έρθουν οι επενδύσεις από το εξωτερικό και θα σταματήσουν και στην Ελλάδα. Αυτή είναι η χρυσή μας ευκαιρία. Κύριε Μακρύ, θα σας κατηγορήσουμε για κομμουνιστή. Δεν είμαι καθόλου. Θέλετε ένα είδος προστατευτισμού. Ποια προστατευτισμό? Όχι, λέω, δεν έβαλα αυτά που λέτε δηλαδή. Δεν έβαλα προστατευτισμό. Ναι. Λοιπόν. Είπα εις εγγύηση. Αυτά τα λεφτά δεν πρέπει να έχουμε τη σέσουλα στην Ελλάδα. Θέλω να έρθω στον κύριο Ροδόπουλο που μας περιμένει υπομονητικά τόση ώρα, δεν έχει πάρει το λόγο. Και είμαι και ήσυχος. Και είσαστε και ήσυχος. Πρόεδρος της ελληνικής εταιρείας Logistics. Καταρχάς, εσείς καλύτερα να μας μιλήσετε για την εμπειρία σας ως πρόεδρος μιας ελληνικής εταιρείας και να μου πείτε και αν υπάρχει πιθανότητα να δούμε μεγαλύτερη εξωστρέφεια στην ελληνική οικονομία και στις ελληνικές επιχειρήσεις. Πόσο σας βοηθάει το κράτος για μια τέτοια εξωστρέφεια? Έχω την τύχη να μην ανήκω σε κάποια συντεχνία, δηλαδή δεν είμαστε συντεχνία, άρα είμαστε ένας επιστημονικός οργανισμός, αλλά θεσμικός, ο οποίος λαμβάνει μέρος ενεργά πολλές φορές και στη διαμόρφωση της πολιτικής για το κομμάτι της εφοδιαστικής αλυσίδας και το logistics. Και θα σας μιλήσω για την εμπειρία των τελευταίων μηνών, η οποία ήταν σαφέστατα τραυματική, όπως ήταν σε όλους μας όσοι ήμασταν επιχειρηματίες. Ναι. Η εφοδιαστική αλυσίδα ήταν η πρώτη που έλαβε το μεγαλύτερο πλήγμα από τα capital controls, έχοντας ακόμα και προσωπικό, οδηγούς παραδείγματος χάρη, αποκλεισμένους στο εξωτερικό, χωρίς επάρκεια χρημάτων για να μπορούν να κινηθούν. Αυτό που δεν έχει γίνει κατανοητό από όλες τις κυβερνήσεις που περάσανε τα τελευταία χρόνια από την Ελλάδα, με εξαίρεση μετά από το... Εμείς είμαστε η μοναδική επιστημονικός οργανισμός που έχει άμεση σχέση με την πολιτεία και το 2009 δημιουργήσαμε το πρώτο master plan, το οποίο έφτασε το 2014 να ψηφιστεί σε νόμο στο 4302 επί Υπουργείας κυρίου Χατζηδάκη στο Υπουργείο Ανταγωνιστικότητας, αν κάνω λάθος. Ανάπτυξη. Το Υπουργείο Ανάπτυξης, συγγνώμη. Η εφοδιαστική αλυσίδα που τόσα χρόνια βλέπουμε μία άνθηση στην Ελλάδα, ιδιαίτερα από το 1993 και πέρα, έγινε αναγνωρίσιμη όταν ήρθε η Κόσκο στο Πειραιά. Η μοναδική και τελευταία επένδυση που έχει γίνει στην Ελλάδα και από τότε δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν ξέρω αν κύριε Παπαδρόπουλε μου ξεφεύγει κάτι. Και αυτό το οποίο στοιχειοθετείται... Σας θυμίζω ότι ελεγόταν τότε για ξεπούλημα και τα λοιπά. Σαφέστατα. Όταν ήρθε η Κόσκο δεν ήρθε έτσι εύκολα. Και ποιοι ήταν στο λιμάνι. Και τι ήταν στο λιμάνι. Υπήρχαν πολλά προβλήματα. Να σκεφτείτε το εξής και το κάνω σαν υποσημείωση. Η μεγάλη απεργία του λιμανιού τότε, που κράτησε γύρω στον 1 χρόνο και κάτι, δημιούργησε το λιμάνι της Κωνσταντινούπολης
το οποίο παραλάμβανε τα κοντέινερ αντί του λιμανιού του Πειραιά, με αποτέλεσμα να φύγουν από την Ελλάδα ένας μεγάλος αριθμός εταιριών, οι οποίοι αντιπροσωπεύαν εδώ ναυτιλιακές εταιρείες, ή να μειώσουν το προσωπικό τους σε ένα επίπεδο μεγαλύτερο του 80-90%. Έχω προσωπικά παραδείγματα. Ναι. Αλλά το αφήσουμε εδώ. Η πρώτη λοιπόν επένδυση έγινε επί Κόσκο. Έκτοτε ουδής έχει αναλογιστεί ότι η εφοδιαστική αλυσίδα έχει το 10,8 του ΑΕΠ στην Ελλάδα, καταγεγραμμένο από έρευνα επιστημονική του Πανεπιστημίου Αιγαίου και δική μας. 11,8 σημαίνει 19 δισεκατομμύρια ετησίως, σημαίνει 30.000 εμπλεκόμενες επιχειρήσεις και σημαίνει περισσότερο από 50.000 εργαζομένους. Και σημαίνει βέβαια και μια μεγάλη σειρά μαύρης εργασίας που πιθανότατα να υπάρχει όπως υπάρχει παντού. Εδώ εμείς δεν αισθανθήκαμε τη βοήθεια του κράτους. Δεν αισθανθήκαμε τη βοήθεια της πολιτείας, παρότι συνεχίζουμε και συνεχίζαμε να μιλάμε για την εφοδιαστική αλυσίδα και στο Υπουργείο των Μεταφορών και επί κυρίου Σπίρτζη. Συνάντησα τη Γενική Γραμματέα του και μετά πήγα στη Γενική Γραμματέα Εμπορίου και το Γενικό Γραμματέα Εμπορίου και γίναγα γύρω-γύρω. Και για 8 ολόκληρους μήνες, θεσμοθετημένο από τον συνάδελφο του κ. Σταϊκούρα και το νόμο 4302, το Εθνικό Συμβούλιο Εφοδιαστικής Αλυσίδας, το οποίο ήταν το πρώτο μαζί με το τουρισμό που θα έπρεπε να συγκροτηθεί για να μπορέσει να μπει κάποια βάση και να δημιουργηθούν κάποιες υποδομές για προσέλκυση κεφαλαίων. Βέβαια τώρα πλέον βρισκόμαστε σε ένα επίπεδο όπου χθες ακούγοντας τον κύριο Χριστοδουλάκη ανέφερε ότι η Ελλάδα, η χώρα μας, χρειάζεται 100 δισεκατομμύρια επενδύσεις τα επόμενα χρόνια μέχρι το 2020. Ιδιωτικές επενδύσεις. Ιδιωτικές επενδύσεις. Άρα λοιπόν το ΕΣΠΑ ή οποιαδήποτε άλλη μορφή χρηματοδότησης, που δεν είναι πλέον, πρέπει να ξεχάσουμε το τρόπο χρηματοδότησης που υπήρχε μέχρι σήμερα, είναι μία σταγόνα στον ωκεανό. Μάλιστα. Πρέπει να δραστηριοποιηθούμε μόνοι μας. Καταλαβαίνω από αυτά που έχετε πει όλοι ότι πάμε για μία προσγείωση συνολική ως πολίτες και ως πολιτικό σύστημα, την οποία θα τη ζήσουμε ακόμα περισσότερο μετά τις εκλογές. Έχουμε προσγειωθεί βέβαια τα τελευταία χρόνια σε μια δυσάρεστη πραγματικότητα, αλλά υπήρχαν κάποιες ψευδαισθήσεις οι οποίες έχω την αίσθηση ότι τελειώνουν. Λοιπόν, μετά το διάλειμμα. Κάποιοι τις έκτισαν αυτές, έτσι. Μήπως και εσείς, κύριε Σπίρτζη? Εμείς δεν είχαμε ξανακυβερνήσει. Γιατί αυτό που ζήσαμε το τελευταίο εξάμηνο, φαντάζομαι ότι ήταν η διάψευση μιας μεγάλης προσδοκίας. Αυτό είναι έργο της μεταπολίτευσης. Όποιος κυβέρνησε τη μεταπολίτευση, το χρεώνεται κιόλας. Εγώ θα συμφωνήσω ότι η μεταπολίτευση είναι γεμάτη ψέματα, γεμάτη πολιτικά ψέματα. Αλλά θα πάρετε κι εσείς το μερίδιό σας από αυτά τα ψέματα. Στο εξάμηνο. Το τελευταίο εξάμηνο. Το θέμα δεν είναι ποιος θα πάρει. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και γυρίζουμε για ένα τελευταίο γύρο. Ωραία. Ticket 365 προτείνει Billy Elliot, το πολυβραβευμένο οικογενειακό musical στο Παλάς από 16 Οκτωβρίου. Κρατήσεις 211-1000-365. Τουριστικά, ναυτιλιακά, διοίκηση, οικονομία, διατροφή και διαιτολογία και 34 ακόμα ειδικότητες. EEC New York. Μια νέα επέκταση του ομίλου New York College στην επαγγελματική εκπαίδευση για άμεση πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Αυτή δεν είναι μια μικρή επιχείρηση. Είναι το βασίλειό σου. Και για να μεγαλώσει, χρειάζεσαι τα καλύτερα εργαλεία. Ο ΟΤΕ και η Κοσμοτέ για πρώτη φορά σου προσφέρουν τις ολοκληρωμένες λύσεις τεχνολογίας Business IT Solutions για να γίνει η επιχείρησή σου πιο αποτελεσματική και ανταγωνιστική. Γιατί δεν είναι μια οποιαδήποτε επιχείρηση. Είναι η δική σου επιχείρηση. Μάθε περισσότερα στο otekekosmote.gr. Τώρα αρχίζει να γράφει την ιστορία της ζωής του. Οι δυνατότητες είναι ατελείωτες. Σήμερα είναι άγραφο χαρτί.
Το τι θα γράψει είναι στο χέρι του. Το να έχει τα καλύτερα εφόδια είναι στο δικό σου. ΣΚΑΚ. Γράφει ιστορία. Πόσο ψηλά μπορεί να φτάσει μια ελληνική εταιρεία? Στο ψηλότερο κτίριο του κόσμου. Η Σόλε, περήφανη για την κατασκευή του ηλιακού συστήματος στο Burj Khalifa και των πρώτων ηλιακών στην Ελλάδα, παρουσιάζει σήμερα το ηλιόθερμο τελευταίας γενιάς. Αποκτήστε το με 565 ευρώ σε 160 αντιπροσώπους. Ηλιόθερμο από τη Σόλε. Νέα εφημερίδα Φρέντο. Διαβάζετε μόνο ο Ρούφι. Μαζί 4 τεράστιες προσφορές. Η Φρέντο παίζει μπάλα. Βρείτε το τυχερό κουπόνι και κερδίστε ένα εισιτήριο διαρκείας του Ολυμπιακού. Όλα τα ξέρω. Ηλίας Βρετός. Νέο ακυκλοφόρητο Best of που πετάει ψηλά. Και πετάω ψηλά μέχρι τα αστέρια φτάνω. Νέο CD Fredo Hits. Δεν έχει δεύτερη φορά. Με τις πιο hot επιτυχίες και με την απλή έκδοση του 1 ευρώ δώρο το βιβλίο «Η δίαιτα της Mayo Clinic» για να χάσετε τα κιλά των διακοπών. Fredo, η νέα κυριακάτικη συνήθεια. Στο All Star Basket αυτού του μήνα. Σούπερ αφιέρωμα στο Ευρωμπάσκετ με αναλυτική παρουσίαση της εθνικής μας και των υπολείπων ομάδων. Αποκλειστική συνέντευξη. Γιάννης Αντετοκούμπο. All Star Basket. Με δώρο αφίσα της Εθνικής Ελλάδος. Κυκλοφορεί στα περίπτερα την πρώτη Τετάρτη κάθε μήνα. All Star Basket. Πάρε το μπάσκετ στα χέρια σου. Αυτό το Σάββατο, στα παραπολιτικά, 10 ευρώ δώρο σε όλους τους αναγνώστες για αγορές από την αλυσίδα αθλητικών ειδών Intersport. Μαζί, μια μεγάλη προσφορά για όλους τους μαθητές. Το καλύτερο φροντιστήριο έρχεται στο σπίτι. Αποκτήστε τώρα το τρίτο DVD με όλα τα βοηθήματα για όλα τα βασικά μαθήματα, για όλες τις τάξεις του Λυκείου και την ύλη των πανελληνίων εξετάσεων. Και ακόμα, ο νέος τόμος της ιστορίας του ελληνικού έθνους από την εκδοτική Αθηνών. Η Ελλάδα στη δίνη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και η Μικρασιατική καταστροφή. Αυτό το Σάββατο, αποκλειστικά στα παραπολιτικά. Μόνο με 3,5 ευρώ. Να καλύψετε το δικό σας άρωμα, φτιαγμένο με έμπνευση, γνώση και συναίσθημα. Γιατί το άρωμα είναι τέχνη. Atelier du Parfum. Découvrez un monde parfumé. Otisop. Αγοράζεις περισσότερα από όσα πληρώνεις. Το Otisop, που πάντα βρίσκει και σας προσφέρει τα πιο καινοτόμα προϊόντα, σας παρουσιάζει τον πολυκόφτη χειρός Mr. Kitchen. Ο πολυκόφτης Mr. Kitchen, με την εργονομική του σχεδίαση και λαβή, είναι το ιδανικό εργαλείο για την κουζίνα σας. Χάρη στις 6 διαφορετικές λεπίδες του, μπορείτε να κόψετε τα φρούτα και τα λαχανικά σας, τις πατάτες σας, να κόψετε σε φέτες του ιδίου πάχου στις μελιτζάνες σας, να κόψετε σε λεπτά μπαστούνάκια τα καρότα ή σε πιο χονδρές λωρίδες τα λαχανικά σας, απλά και μόνο αλλάζοντας τις λεπίδες με το γύρισμα της ροδέλας στο πλάι. Στη συσκευασία συμπεριλαμβάνεται και ένας αποφλιωτής, ο οποίος τοποθετείται με μία μόνο κίνηση. Τώρα μπορείτε πανεύκολα να ξεφλουδίσετε πατάτες, πιπεριές και όλα τα λαχανικά και φρούτα που εσείς επιθυμείτε. Τα ήδη κομμένα λαχανικά σας μπορείτε να τα ψιλοκόψετε ακόμη περισσότερο, πολύ γρήγορα, χρησιμοποιώντας τον αποφλιωτή. Έτσι, ψιλοκόβετε το κρεμμύδι χωρίς τα ενοχλητικά δάκρυα, το μαϊντανό, το σκόρδο σας, ακόμα και το ζαμπόν για την πίτσα σας. Μην χάνετε χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 210 72 09 764 και αποκτήστε αυτό το προϊόν στη μοναδική τιμή των 19 ευρώ και 90 λεπτών. Επισκεφτείτε και το site μας www.otisop.gr. Η Ticket 365 προτείνει Billy Elliot, το πολυβραβευμένο οικογενειακό musical στο Παλάς από 16 Οκτωβρίου. Κρατήσεις 211 1365.
Λοιπόν, ερχόμαστε για τον τελευταίο γύρο της συζήτησής μας και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Σπίρτζη. Επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ στις προηγούμενες εκλογές, που δεν είναι και μακριά, είναι μόλις 8 μήνες, ήταν αντίθετο σε όλες τις ιδιωτικοποιήσεις, μιλούσε για ξεπούλημα κτλ. Έχω την εντύπωση ότι με το Μνημόνιο 3 έχετε αποδεχθεί, τουλάχιστον θεωρητικά, τις ιδιωτικοποιήσεις. Και δεν ξέρω αν μπορείτε πρακτικά να τις υλοποιήσετε, επειδή ιδεολογικά είστε αντίθετοι. Αλλά αφήστε να λέμε εμείς τι λέμε, γιατί μάλλον έχετε υιοθετήσει την κριτική της Νέας Δημοκρατίας, αυτά που μας λέει, ας πούμε. Όχι, λέτε, την κριτική εγώ να σας πω... την παίρνω επάνω μου. Δεν είναι ανάγκη να την έχει η Νέα Δημοκρατία, θα σας την κάνω εγώ μόνο. Ωραία. Ταυτίζετε τέλος πάντων η δική σας κριτική της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, ή τουλάχιστον μπορεί να την ταυτίζετε εσείς. Εμείς τι λέμε, λέμε το εξής απλό. Όπως έχουν προγραμματιστεί ή είχαν προγραμματιστεί ιδιωτικοποιήσεις στη χώρα, δεν μιλούσαμε για μια κατάσταση σε νεοφιλελεύθερη κατεύθυνση που υπάρχει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και μπορώ να σας απαριθμίσω πλήθος παραδειγμάτων για το τι έγινε στην Ευρώπη σε αντίστοιχα project ή σε αντίστοιχες δραστηριότητες και τι έχει γίνει στη χώρα μας. Θα προτιμώ να μου απαριθμίσετε κάποιες ιδιωτικοποιήσεις που σκοπεύετε να κάνετε με βάση το μνημόνιο. Θα σας πω, αφήστε με να ολοκληρώσω. Προφανώς λοιπόν εμείς σε αυτό το στυλ και σε αυτές τις λύσεις δεν συμφωνούμε, αλλά και ένας σοβαρός νεοφιλελεύθερος να κάτσει να συζητήσει επίσης δεν συμφωνεί. Ναι. Γιατί πολύ απλά υπάρχουν επενδύσεις που δήθεν τις ιδιωτικοποιούμε και θα πληρώσουμε στο τέλος, αντί να έχουμε έσοδα, και αυτό που τις παίρνουμε. Δηλαδή ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα είναι το ελληνικό. Μάλιστα. Ένα παράδειγμα. Λοιπόν, και άλλα. Και εγώ δεν μασάω τα λόγια μου, ακόμη και αν με στοχοποιούν, με αποκλείουν. Μα τι θέλετε να γίνει το ελληνικό επιτέλους? 25 χρόνια, ας πούμε, το βλέπουμε και σαν ένα οικόπεδο. Τι θέλετε ακριβώς να γίνει? Εντάξει, θα σας πω τι θα γίνει το ελληνικό. Θα αξιοποιηθεί το ελληνικό. Πώς θα αξιοποιηθεί? Θα γίνει πάρκο? Το ελληνικό, αλλά θα σας πω και με τον τρόπο. Πώς? Για πείτε. Θα σας πω και τον τρόπο που θα μπορούσαμε να έχουμε περισσότερα έσοδα. Και το ίδιο και για τα αεροδρόμια. Λοιπόν, μετά τη συμφωνία που έγινε, η χώρα δεσμεύτηκε να προχωρήσουν 9 ιδιωτικοποιήσεις και κάποιες από αυτές, όπως των αεροδρομίων, δεσμεύτηκε ρητά να συνεχίσει και ο διαγωνισμός, ο ίδιος. Ωραία. Προφανώς τη συμφωνία από τη στιγμή που δεσμευτήκαμε ως χώρα θα την τηρήσουμε. Αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι είναι και ο βέλτιστος τρόπος αξιοποίησης. Τι πιστεύουμε? Εμείς πιστεύουμε συνεργασίες δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, αλλά συνεργασίες δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Ούτε στο χάρισμα, ούτε στο ξεπούλημα. Δηλαδή με τα αεροδρόμια τι θα κάνετε ακριβώς? Τα αεροδρόμια θα τηρήσουμε τη δέσμευσή μας. Δηλαδή θα συνεχίσουμε το διαγωνισμό που ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία με τους όρους που τον ξεκίνησε. Αυτή είναι η δέσμευση. Αυτό δεν σημαίνει. Αυτό τι λέτε τώρα? Δεν θέλετε να καταλάβετε και όχι, ποια είναι η διαφοροποίηση? Σε όλη την Ευρώπη. Θα σας πω ποια είναι η διαφοροποίηση. Σε όλη την Ευρώπη, στη Βρετανία. Μητρόπολη του καπιταλισμού είναι. Είναι νεοφιλελεύθερη χώρα, δεν είναι κομμουνιστική. Δεν πήγε ποτέ να πει κανείς, παίρνουμε το φιλέτο των αεροδρομίων της Βρετανίας, κάνουμε ένα διαγωνισμό, το δίνουμε σε έναν, μας δίνει ένα τίμημα και είναι ανοιχτό. Πόσα θα πληρώσει το ελληνικό δημόσιο για να πιστοποιηθούν αυτά τα αεροδρόμια? Είναι ανοιχτό. Πόσα θα πληρώσει το ελληνικό δημόσιο όταν μεταβιβαστούν για έργα που θα συνεχιστούν μες στα αεροδρόμια και θα τα πληρώνει το ελληνικό δημόσιο? Και ένας άλλο πλήθος πραγμάτων που δεν είναι συμφέροντα για το ελληνικό δημόσιο. Λοιπόν, αυτό ήταν ένας σχεδιασμός που ξεκίνησαν οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας του ΠΑΣΟΚ. Δεν έχουμε δεσμευτεί σαν χώρα, δυστυχώς, και εύχομαι ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου η Fraport που θέλει να κάνει άλλου είδους διαπραγματεύσεις και όσοι άλλοι είναι στην ίδια λογική, να πει ότι δεν με συμφέρει και φεύγω, μπας και τα αξιοποιήσουμε όπως πρέπει. Κύριε Σταϊκούρα, από εκεί και πέρα. Λεπτό, γιατί θέλω εδώ να γίνει ένας διάλογος. Να σας πω και το μοντέλο. Να μου πείτε και το μοντέλο, αλλά εδώ σας λέει, κύριε Σταϊκούρα, ότι έχετε δεσμεύσει τη χώρα σε ένα ξεπούλημα ουσιαστικά εδώ. Και ότι δεν μπορούν να κάνουν και αλλιώς πια. Κύριε Κουβαρά, γιατί ακούω αυτή τη λέξη ξεπούλημα και είμαι έτοιμος να γελάσω. Γιατί ξεπούλημα μιλάμε? Από τη στιγμή που καθιερώθηκαν τα capital controls, ένας ο οποίος έχει στην τσέπη 20 δισεκατομμύρια, με τη σημερινή κεφαλαιοποίηση του χρηματιστηρίου αγοράζει όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις. 21 δισεκατομμύρια είναι όλη η κεφαλαιοποίηση του χρηματιστηρίου. Και θέλετε να πάω και πιο πέρα? Εάν πάμε και στη δραχμή, με 90 δισεκατομμύρια αγοράζει και όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, γιατί καλαμπούρι μιλάμε τώρα, ξεπούλημα και ξεπούλημα? Αυτή είναι η λογική που έχει και το ΤΑΙΠΕΔ.
Η χρηματιστηριακή αξία. Αυτή είναι η λογική. Έχουμε μια χρηματιστηριακή αξία πολύ χαμηλή, γιατί έχουμε capital control, γιατί έχουμε το ένα το άλλο. Άρα με 20 δισεκατομμύρια αγοράζουμε όλη την Ελλάδα. Να σας δώσουμε 20 δισεκατομμύρια, αν τα βρούμε κάπου, και να έρθει να αγοράσετε όλη την Ελλάδα, να δούμε ποιος σας πουλήσει. Να κάνω μια ερώτηση. Λέω εγώ λοιπόν το εξής. Στη Βρετανία, στη Βρετανία, που προχώρησαν σε ιδιωτικοποίηση αεροδρομίων, πάμε στο Μάντσεστερ, ένα παράδειγμα, να δείτε πώς είναι. Το 30% ανήκει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Από το υπόλοιπο 70% που μένει, το 35% ανήκει στο Βρετανικό δημόσιο και το 35% σε ιδιώτη. Μάλιστα. Και μαζί από το κεντρικό αεροδρόμιο έχουν και 5 περιφερειακά. Να σας κάνει μια ερώτηση ο κύριος Ροδόπουλος. Βεβαίως. Εγώ, επειδή... Δεν το ακούτε αυτό που σας λέω. Βεβαίως, το ακούω. Θέλετε να δούμε η Φράπο τι εταιρεία είναι. Όχι, δεν θέλω την να ερώτηση, κύριε Ροδόπουλο, την ερώτηση για να προχωρήσουμε τη συζήτηση. Το γερμανικό δημόσιο που έρχεται να πάρει τα αεροδρόμια. Η διαφορά μεταξύ της προσέγγισης της Νέας Δημοκρατίας και η διαφορά μεταξύ της προσέγγισης της δικής σας είναι στο τίμημα. Όχι. Η διαφορά είναι στον τρόπο. Γιατί εγώ μόνο εκεί κατάλαβα ότι επικεντρώνεται το πρόβλημα. Στον τρόπο συνεργασίας του δημόσιου με τον ιδιωτικό τομέα. Εμείς, ας πούμε, θεωρούμε ότι θα έπρεπε να συμμετέχει το ελληνικό δημόσιο με συγκεκριμένο ποσοστό για να αξιοποιηθούν τα αεροδρόμια. Δεν έπρεπε να γινόταν ένας διαγωνισμός για το φιλέτο των αεροδρομίων, όπου έχουμε κερδοφόρα αεροδρόμια. Λοιπόν, με τι λεφτά θα συμμετέχει το δημόσιο. Σπλάκα κάνετε. Και οι επενδύσεις του δημοσίου είναι τα αεροδρόμια. Ναι, αλλά για την ανάπτυξη των αεροδρομίων, για τις επενδύσεις χρειάζονται λεφτά. Ποιος θα τα βάλει τα λεφτά? Βγάλαμε σε διαβούλευση τους όρους που αλλάζουμε το διαγωνισμό για το Καστέλι. Όχι τα λεφτά, λέει, ποιος μπορεί θα τα βάλει να κάνετε ό,τι θέλετε. Λεφτά δεν υπάρχουν για να γίνουν οι επενδύσεις από το δημόσιο. Δεν θέλετε να με ακούσετε. Πώς δεν θέλω να σας ακούσω? Θα ακούω μια ώρα τώρα. Βγάλαμε σε διαβούλευση τους όρους του διαγωνισμού για το Καστέλι, που είναι ένα αεροδρόμιο που δεν υπάρχει. Θα γίνει. Θα δείτε αν συμμετέχει ο ιδιωτικός τομέας, θα δείτε πόσα λεφτά θα βάλει το ελληνικό δημόσιο και τι ποσοστό θα έχει. Κύριε Σπίρτση, βάλτε μια τελεία, γιατί θέλω να απαντήσει και ο κύριος Σταϊκούρας. Διότι εδώ σας έχει ευθέως κατηγορήσει ότι ουσιαστικά έχετε επιβάλει ένα ξεπούλημα, επανέρχομαι, και μάλιστα τους έχετε δεσμεύσει κιόλας. Με συγχωρείτε, για να απαντήσω και σε κάτι άλλο. Και εκτός από τις 9 επενδύσεις, οι υπόλοιπες που είχαν προγραμματιστεί επίσης για ξεπούλημα, όπως είναι η ΔΕΗ, ο ΑΔΜΙΕ, η μικρή ΔΕΗ, η ΕΙΔΑΠ, η ΕΙΑΦ και ένα πλήθος άλλων δημόσιας περιουσίας. Φίλια, για να προλάβουμε να απαντήσει, γιατί θα κλείσει η εκπομπή πριν απαντήσει. Και θα αξιοποιηθούν. Θα καλούσα καταρχήν. Και όχι σε ταμείο του Λουξεμβούργου. Θα καλούσα οποιοδήποτε στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ προσέρχεται σε ένα τραπέζι να διαβάζει πρώτα απ' όλα τι έχει υπογράψει. Η συμφωνία λέει μέσα ότι ο ΑΔΜΙΕ ισχύει. Ισχύει ο ΑΔΜΙΕ ή ισοδύναμος τρόπος. Ή ισοδύναμος τρόπος. Όχι ότι δεν υπάρχει μέσα. Ναι, άμα βγείτε εσείς θα τον πουλήσετε, το ξέρουμε. Δεύτερον, μίλησε ο κ. Σπίρτζης για ξεπούλημα. Σας θυμίζω ότι όταν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ότι ξεπουλάτε τις τράπεζες. Όταν έγινε ανακεφαλοποίηση έλεγε ότι ουσιαστικά την πληρώνουν οι Έλληνες φορολογούμενοι. Η χρηματιστηριακή αξία των μετοχών που έχει το κράτος, οι Έλληνες φορολογούμενοι στις τράπεζες, ήταν 15 δισεκατομμύρια ευρώ στο τέλος Δεκεμβρίου. Σήμερα που μιλάμε είναι 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Αν συνεπώς πάει να πουλήσει το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας στις μετοχές που έχει, οι Έλληνες φορολογούμενοι έχουν χάσει από το ξεπούλημα του ΣΥΡΙΖΑ 12 δισεκατομμύρια ευρώ, το 80% της αξίας. Δεύτερη παρατήρηση. Αν πάνε να το πουλήσουν, δεν θα απαντήσει. Δεν σε έχω διακόψει. Δεύτερον, μιλάμε τώρα. Επειδή είναι και άνθρωποι της αγοράς. Μα ούτως ή άλλως έτσι θα γίνει η πώληση των μετοχών. Δεύτερον, μιλάμε για ταμείο αποκρατικοποιήσεων. Ποιος έκανε ταμείο αποκρατικοποιήσεων? Εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε ολόκληρο ταμείο για αποκρατικοποιήσεις που δεσμεύει περιουσία του δημοσίου πολλαπλάσια των προηγούμενων κυβερνήσεων με έλεγχο και εποπτεία των δανειστών. Που δεν γίνονταν αυτό. Τρίτη παρατήρηση. Μας έλεγαν κρατικοποίηση τραπεζών. Έχουν υπογράψει μες στο μνημόνιο και ορθώς, ευτυχώς, ότι πολύ γρήγορα πρέπει ο έλεγχος των τραπεζών να είναι στον ιδιωτικό τομέα. Ευτυχώς. Τέταρτη παρατήρηση. Μιλήσαμε για ρευστότητα. Και αυτό είναι το βασικό σας ερώτημα που θέσατε πριν. Γιατί ρευστότητα να μιλήσουμε όταν το πρώτο 7μηνο του 2015 είχαμε 4 δις εσωτερική στάση πληρωμών? Γιατί ρευστότητα να μιλήσουμε όταν το πρώτο 7μηνο του 2015 το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων ήταν μείον 52%? Γιατί ρευστότητα να μιλήσουμε όταν το πρώτο 7μηνο του 2015 φύγαν 40 δις καταθέσεις από τις τράπεζες? Όχι μετά τα capital controls, κάθε μήνα, σταθερά. Με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί και πρόβλημα φερεγγιότητας και πρόβλημα ρευστότητας στο τραπεζικό σύστημα.
και ένα στοιχείο για τα capital controls, για να δούμε το μέγεθος του κόστους για τους Έλληνες φορολογούμενους. Σύμφωνα με αυτούς που κάνουν την αξιολόγηση της βιωσιμότητας του χρέους στην Ελλάδα, και γνωρίζουμε όλοι σε αυτό το τραπέζι ότι είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στην έκθεση που ανακοίνωσε και έχει κατατεθεί επίσημα από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ στη Βουλή, το χρέος με βάση τα στοιχεία του 2014 θα ήταν το 2022 117%. Και ήταν βιώσιμο έτσι κι αλλιώς. 117%. Η αρχική συμφωνία έλεγε για 110%. Πράγματι δηλαδή είχε επιβαρυνθεί το χρέος, η εκτίμηση του χρέους για το 2022 κατά 7%. 7 ποσοστίες μονάδες. Τον Ιούνιο του 2015, στο πρώτο εξάμηνο ΣΥΡΙΖΑ, το 117% έγινε 142%. Και μετά τα capital controls έγινε 170%. Μάλιστα. Λοιπόν, ήταν το τρίτο μνημόνιο. Ακριβώς. 60 ποσοστιαίες μονάδες του ΑΕΠ η επιβάρυνση του χρέους από το δηλαδή μας λέτε ότι το χρέος πήγαινε να γίνει βιώσιμο και πάβει να μπορεί να είναι βιώσιμο λόγω του νέου μνημονίου. Αυτό μας λέτε. Όχι, ήταν βιώσιμο. Ήταν βιώσιμο μέχρι τον Μάιο του 2014. Το πρώτο μνημόνιο πήγαμε έτσι. Για να ακούσουμε τον κύριο Μασουράκη. Και θα συμπληρώσω εγώ όμως. Θα συμπληρώσω λίγο. Κύριε Μασουράκη, θέλω να μάθω για το θέμα του χρέους. Θέλω να μου πείτε. Ναι, το χρέος, για το θέμα της βιωσιμότητας του χρέους, διότι εδώ είναι η αλήθεια ότι αυτές οι επενδύσεις για τις οποίες συζητάμε δεν πρόκειται να έρθουν ποτέ αν δεν γίνει βιώσιμο το χρέος. Το χρέος ήταν βιώσιμο μέχρι το Μάιο του 2014. Από εκεί και πέρα άρχισε η υλοποίηση του προγράμματος να μπάζει λίγο, να μην υλοποιούνται δεσμεύσεις, να καθυστερούν. Ήρθε η πολιτική αλλαγή, χειροτέρευσε το πράγμα. Με λίγα λόγια, ένα χρέος το οποίο ήταν βιώσιμο το Μάιο, τον Ιούνιο εμφανίζεται ότι δεν είναι βιώσιμο. Το Δεκέμβριο ήτανε. Το Δεκέμβριο δεν ήταν βιώσιμο, αλλά η κατάσταση είχε το Μάιο. Είπε ότι από το Μάιο του 2014 άρχισε η καταβόλτα. Το Δεκέμβριο του 2014 ήταν βιώσιμο. Γεγονός είναι πάντως ότι η μη υλοποίηση του δευτέρου μνημονίου, είτε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, είτε με τη Νέα Δημοκρατία που καθυστερούσε, είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος έβαλε την οικονομία σε μια τεράστια αβεβαιότητα και κατέρευσαν οι προσδοκίες και τα πάντα. Αυτό το πράγμα, όπως καταλαβαίνετε, μπορεί να έχω ένα λεπτό για αυτό το θέμα. Γίνεται πλέον το χρέος μη βιώσιμο. Μη βιώσιμο λέει το χρέος. Ένα πολύ σημαντικό. Να απαντήσω σε κάτι θα σας πω εγώ. Αν ήσασταν εσείς κυβέρνηση το Φεβρουάριο, με αυτά που γίνανε από τον Ιούλιο μέχρι το Φεβρουάριο, δηλαδή χωρίς η χώρα να έχει πάρει 1 ευρώ με δική σας ευθύνη, αν θα τα καταφέρνατε να πληρώσετε. Ναι, αυτό είναι ένα καλό ερώτημα. Ναι, να πληρώσετε αυτά που πλήρωσε είναι ένα καλό ερώτημα. Γιατί εγώ πιστεύω ότι κάναμε άθλο. Και μέσα στα 40 δις καταθέσεις που λέτε, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ήταν χρήματα του ελληνικού δημοσίου που αντλήθηκαν για να πληρώσουμε υποχρεώσεις. Λοιπόν, απάντηση. Ναι, για απαντήστε όμως. Βρήκατε τα ταμεία γεμάτα όμως. Αυτά τα λεφτά θα υπήρχαν. Πού τα βρήκατε τα λεφτά, κύριε Πού γεννηθήκανε, Πού τα βρήκατε τα λεφτά. Πώς πληρώνατε εντωμεταξύ. Πώς πληρώνατε υποχρεώσεις. Θα σας πω πώς πληρώνατε. Τα λεφτά υπήρχαν και θα δινόντουσαν είτε από τη Νέα Δημοκρατία είτε από αν έπρεπε να δοθούν. Να λέμε όλη την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι πράγματι από το καλοκαίρι του 2014 η χώρα δεν έχει πάρει 1 ευρώ από τη δόση. Ναι. Άρα ξεκίνησαν να υπάρχουν προβλήματα ρευστότητας. Πού βοηθούσε την προηγούμενη κυβέρνηση να μην γίνουν αυτά ορατά? Η καλή εκτέλεση του προϋπολογισμού μέχρι περίπου τον Νοέμβριο του 2014. Εμείς παράλληλα ξεκινήσαμε με νόμο το 2014 που καταψήφισε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ τα ταμιακά διαθέσιμα που ήταν στην Τράπεζα της Ελλάδος και μόνο να μπορούμε να τα ρεπάρουμε. Έτσι δημιουργήσαμε επιπλέον ρευστότητα η οποία έδινε ανάση στην ελληνική οικονομία όσο διαπραγματεύονταν η προηγούμενη κυβέρνηση. Εντάξει, βέβαια, παρηγοριά στον άρρωστο μέχρι να βγει ψυχή του. Αφήσαμε συνεπώς στο τέλος του 2014 τα ταμεία του κράτους με 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Με τι εστέρηση? Πράγματι όμως, με εστέρηση 1 δισεκατομμύριο ευρώ το Δεκέμβριο και 2 δισεκατομμύρια τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο, τα οποία δημοσιονομικά καθόλου. Με 1 δις τον Δεκέμβριο και 2 δις τον Ιανουάριο και Φεβρουάριο που δημοσιονομικά πάνε πάντα στην προηγούμενη χρονιά. Όμως πράγματι η εκτίμηση δική μας ήταν, μα εκεί οφείλεται το μισό της 100 πρωτογενές πλεόνασμα, αλλιώς η χώρα θα έχει 1,5%. Το Φεβρουάριο πράγματι η εκτίμηση ήταν ότι θα έχει προβλήματα το Ταμείο του Κράτους. Το γνωρίζαμε, αφού βλέπαμε πώς πηγαίνουν τα έσοδα. Ενημερώσαμε την κυβέρνηση, γι' αυτό και κάναμε παράταση της διαπραγμάτευσης για 2 μήνες. Εμείς θέλαμε τέλος Φεβρουαρίου να κλείσει συμφωνία γιατί ξέραμε το πρόβλημα. Μάλιστα. Και ο Βαρουφάκης και η κυβέρνηση τι έκανε? Είπε: η χώρα δεν έχει ανάγκη από λεφτά και από δουλειές, θέλει αξιοπρέπεια. Και έκανε παράταση 4 ακόμα μήνες του μνημονίου
Μάλιστα λέγοντας ότι εγώ δεν θέλω κανένα ευρώ, θέλω στο τέλος Ιουνίου. Δεύτερη παρατήρηση. Χρέος. Το χρέος, πώς αξιολογείται ως βιωσιμότητα, το ύψος του χρέους και το προφίλ του χρέους. Το ύψος του χρέους αναδιαρθρώθηκε επιτυχώς 2 φορές το 2012. Το παραδέχτηκε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ στα έγγραφα που κατέθεσε στη Βουλή. Τα έχω εδώ αν θέλετε. Το προφίλ του χρέους βελτιώθηκε. Βελτιώθηκε 3 φορές. Επιμήκυνση, χαμηλότερα επιτόκια και υπήρχε και η απόφαση του Νοεμβρίου του 2012 για περαιτέρω ενίσχυση της βιωσιμότητας του χρέους. Αυτή δεν υλοποιήθηκε και κατά την άποψή μου θα έπρεπε να την υλοποιήσουμε. Λοιπόν, κύριε Σταϊκούρα, είπα δεν θα μιλήσουμε για το χρέος, εσείς είστε εκεί. Μισό λεπτό. Λοιπόν. Γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον τι λέει ο κ. Τσίπρας. Ωραία, γιατί δεν ξέρω αν τα έχει διαβάσει τώρα. Είμαι αδιάβαστος. Ο κ. Τσίπρας έχει υπογράψει ότι η Σύνοδος Κορυφής για το Ευρώ υπενθυμίζει ότι τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης έχουν θεσπίσει κατά τη διάρκεια των τελευταίων ετών μια αξιοσημείωτη δέσμη μέτρων προς υποστήριξη της βιωσιμότητας του χρέους. Και η οποία εξομάλυνε την πορεία εξυπηρέτησης του χρέους. Εσείς δεν λέτε ότι δεν έγινε τίποτα στο παρελθόν. Είναι όροι. Εσείς δεν λέγατε ότι δεν έγινε τίποτα στο παρελθόν. Νύχτα έγινε, τους βάλαν και υπογράψανε. Νύχτα, επειδή ήταν νύχτα. Ορίστε. Θέλετε να το καταλάβετε ή δεν θέλετε. Αφού έγινε πραξικόπημα. Είναι συμφωνία. Εντάξει, εσείς το γελάτε, αλλά εμείς το πραξικόπημα να το διασκεδάσουμε λίγο. Πολλά χρόνια. Γιατί έρχεστε μετά από 7 μήνες κατάρρευσης και καταστροφής να βγείτε από πάνω τώρα. Και όλα αυτά που έχουμε τραβήξει. Εντάξει, εσείς ήσασταν στέλεχος σε τράπεζα. Θέλετε να μας πείτε. Δεν θέλω να σας πω. Θέλετε να μας πείτε πόσο μειώθηκαν οι μισθοί στις τράπεζες. Πόσο μειώθηκαν οι μισθοί στις τράπεζες. Κύριε Σπιρτζή, να σας πω κάτι. Τι είναι αυτό τώρα, ερώτημα είναι αυτό. Για να δείτε πόσο επιλεκτικά σε κάθε χώρα ήταν η αποδόμηση. Η αποδόμηση που έγινε στην ελληνική κοινωνία και στην ελληνική οικονομία δεν ήταν οριζόντια. Δεν περιλάμβανε τους πάντες. Περιλάμβανε μόνο παραγωγικές δυνάμεις, μόνο τους εργαζόμενους. Κύριε Σπιρτζή, όμως ξέρετε, τώρα έρχεστε ως κόμμα που κυβέρνησε. Δεν είστε πια αντιπολίτες. 7 μήνες. 7 μήνες, 8. Εσείς προκαλέσατε εκλογές. Αποφασίσατε να κάνετε εκλογές. Μα σε ένα μήνα θα σκίζατε το μνημόνιο. Τι 7 μήνες, θα μείνει και δεν υπάρχει περίπτωση να κοροϊδέψουμε τον ελληνικό λαό. Είχαμε νέες συνθήκες, έγινε μια σκληρή διαπραγμάτευση, έγιναν λάθη προφανώς και το παραδεχόμαστε, έγιναν και θεωρήσεις πολύ πιο αισιόδοξες από αυτές που βρήκαμε, πετύχαμε νίκες, πετύχαμε και ήττες ή αν θέλετε συμβιβασμούς. Αλλά αυτό έγινε προς όφελος του ελληνικού λαού και της χώρας. Δεν έγινε προς όφελος ούτε συγκεκριμένων συμφερόντων, ούτε άλλων πραγμάτων που είχαμε ζήσει στο παρελθόν. Βέβαια, αυτά που έχετε υπογράψει θα ζήσουμε μετά τις εκλογές. Βεβαίως, όπως θα ζήσετε μετά τις εκλογές. Θα δούμε υπέρ ποιον έγινε και ποιοι θα έχουν όφελος από αυτό το μνημόνιο και ποιοι δεν θα έχουν. Εξαρτάται, κύριε Δηλαδή, θέλω να πω και το δικό σας μνημόνιο θα εφαρμοστεί μετά τις εκλογές, οπότε θα ξέρουμε. Γιατί τώρα εσείς φέρατε το μνημόνιο και πήγατε κατευθείαν στις εκλογές και κάνετε και αντιπολίτευση στην προηγούμενη κυβέρνηση. Από ό,τι καταλαβαίνω. Ο δε κύριος Σταϊκούρας από την πλευρά του πάλι κάνει αντιπολίτευση σε εσάς, λες και δεν υπήρχε μνημόνιο της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ απλά αυτό που έχω να σου πω είναι το εξής, ότι πολλοί θα ευχόντουσαν και να μην πηγαίναμε σε εκλογές και να επαναλάμβανε και ο ΣΥΡΙΖΑ λάθη που έκαναν άλλα κόμματα στο παρελθόν. Άρα να πηγαίναμε σε ένα συνασπισμό κομμάτων, να βρίσκαμε έναν εξέχοντα τραπεζίτη, να τον βάζαμε πρωθυπουργό και να μην έχει καμία σχέση με το πολιτικό σύστημα της χώρας. Το ξαναζήσαμε πρόσφατα αυτό. Και αυτό εύκολα από ό,τι καταλαβαίνω και μετά τις εκλογές. Εσείς έχετε σχέση με το πολιτικό σύστημα. Αλλά στο τέλος θα αληφθούμε με λάδι. Η παράκληση είναι μία. Οι πολιτικοί άνδρες και γυναίκες της χώρας μας, επειδή κλείνουμε, να έχουν τα μυαλά πάνω στην πραγματική οικονομία. Αν δεν πάρουμε τη διαφορά ότι ο ιδιωτικός τομέας παράγει τον πλούτο και το δημόσιο τον διαμοιράζει, έχουμε τελειώσει στα χώρα. Αυτό πρέπει να. Έτσι δεν είναι. Μια τελευταία λέξη τέλειο και ο κ. Κουγιουμτσής που έχει μιλήσει λιγότερο από όλους. Και το οξύμορο και ο παραλογισμός είναι ότι εδώ ακούμε ότι οι αριθμοί ευημερούν, αλλά ο κόσμος έξω πεινάει. 250.000 επιχειρήσεις έχουν κλείσει από το 2009 έως τώρα και έχουν αφήσει 400.000 ανέργους. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν εδώ απόψε. Κύριε Σταϊκούρα, δεν έχει πολιτική θέα, απλά να το ξέρουμε. Παγκοσμίως, όταν υπάρχουν κρίσεις, πρώτα χαλάνε οι αριθμοί και αυτό με μέτρα το υφίσταται η πραγματική οικονομία. Και μετά πρέπει να φτιάξουν πρώτα οι αριθμοί. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε και αριθμούς και ζωές ανθρώπων. Είναι κομματάκι δύσκολο. Στο τέλος του 2014. Είναι αυτό το στήσιμα μετά τις εκλογές. Και καλά είναι να κρατήσουμε όλη την ψευδία μας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ όλους σας. Καλό βράδυ. Εμείς θα είμαστε μαζί τη Δευτέρα το βράδυ με ένα κανονικό
κλασικό evening report για να δούμε και τι θα γίνει με το debate των δύο πολιτικών αρχηγών, Τσίπρα με Μαράκη, εκείνο το βράδυ. Θα το παρακολουθήσουμε ζωντανά από εδώ και μετά θα το σχολιάσουμε. Καλό βράδυ.